Έκτισε μια αυτοκρατορία με πειθαρχία και ψυχρότητα, αλλά δεν ήξερε πώς να χτίσει ένα σπίτι. Η μητριά, κομψή και αμήλικτη, αντιμετώπιζε τον ειδικό του γιο σαν μια άβολη επιβάρυνση. Αλλά ένα κορίτσι του δρόμου, σε αναζήτηση νομισμάτων και αξιοπρέπειας, μπήκε άθελά της στη ζωή τους και άλλαξε τα πάντα. Αν αυτή η όμορφη ιστορία της υπέρβασης και της αγάπης σας ενδιέφερε, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και πείτε μας από ποια πόλη μας βλέπετε. Η λεπτή βροχή του Μαρτίου έβρεχε τους δρόμους της Αθήνας, όταν η Ελένη ξύπνησε κάτω από το υπόστεγο του εμπορικού κτηρίου. Τα 12 χρόνια της έμοιαζαν με 60, καθώς τέντωνε το πονεμένο της σώμα από το κρύο έδαφος. Το στομάχι της γουργούριζε εδώ και 2 μέρες, από τότε που κατάφερε να πάρει μόνο ένα ψωμί από ένα αρτοποιείο στο κέντρο. Σηκώθηκε αργά, δίπλωσε το χαρτόνι που χρησίμευε ως στρώμα και το έβαλε στο φθαρμένο σακίδιο που κουβαλούσε στην πλάτη της. Ο ήλιος άρχιζε να εμφανίζεται ανάμεσα στους ουρανοξύστες, σηματοδοτώντας την αρχή μιας ακόμη μέρας πάλης. Η Ελένη περπάτησε στους δρόμους της πλούσιας συνοικίας της Κηφισιάς, παρατηρώντας τα τεράστια σπίτια που προστατεύονταν από ψηλούς τοίχους και ηλεκτρονικές πύλες. Σε εκείνο τον κόσμο ήταν αόρατη. Οι άνθρωποι περνούσαν δίπλα της σαν να ήταν μέρος του αστικού τοπίου. Σταμάτησε μπροστά από μια επιβλητική έπαυλη με καλοφροντισμένους κήπους και ένα συντριβάνι στο κέντρο της μπροστινής αυλής. Η πύλη ήταν μισάνοιχτη, πιθανώς ξεχασμένη από τον κυπουρό που πότιζε τα φυτά. Η Ελένη πήρε μια βαθιά ανάσα και πλησίασε. Δεν είχε τίποτα να χάσει. Χτύπησε το κουδούνι και περίμενε. Μια κομψή γυναίκα, με ξανθά μαλλιά τέλεια χτενισμένα και ακριβά ρούχα, εμφανίστηκε στην πόρτα. Η Κατερίνα κοίταξε το κορίτσι από πάνω μέχρι κάτω, κάνοντας μια γκριμάτσα αηδίας. «Τι θέλεις εδώ?» ρώτησε με ψυχρότητα. «Παρακαλώ, κυρία, ψάχνω για δουλειά. Μπορώ να πλύνω την αυλή, να σκουπίσω το πεζοδρόμιο, οτιδήποτε. Χρειάζομαι μόνο μερικά κέρματα για να φάω», είπε η Ελένη με τρεμάμενη φωνή, αλλά σταθερή. Η Κατερίνα γέλασε με περιφρόνηση. «Νομίζεις ότι θα αφήσω ένα βρώμικο κορίτσι του δρόμου να μπει στο σπίτι μου? Φύγε από εδώ πριν καλέσω την ασφάλεια». Η Ελένη χαμήλωσε το κεφάλι, συνηθισμένη σε αυτού του είδους την αντίδραση. Γυρνούσε να φύγει όταν άκουσε έναν πνιχτό ήχο από το πίσω μέρος του σπιτιού. Ήταν ένα χαμηλό κλάμα, σχεδόν ανεπαίσθητο. Η περιέργειά της μίλησε πιο δυνατά από το φόβο. Έκανε τον γύρο του σπιτιού προς την πίσω αυλή, όπου βρήκε μια τεράστια αυλή με μια γαλάζια κρυστάλλινη πισίνα και μια πολύχρωμη παιδική χαρά. Καθισμένο μόνο του κάτω από ένα πυκνόφυλλο δέντρο ήταν ένα αγόρι περίπου 10 ετών. Έκλαιγε σιωπηλά, αγκαλιάζοντας ένα φθαρμένο αρκουδάκι. Η Ελένη πλησίασε αργά, όπως έκανε με τα αδέσποτα ζώα που συναντούσε. Το αγόρι σήκωσε τα πρισμένα μάτια του και την κοίταξε χωρίς φόβο. Υπήρχε κάτι ξεχωριστό σε εκείνο το βλέμμα, μια αγνότητα που αναγνώρισε αμέσως. «Γεια», είπε η Ελένη, καθισμένη στο έδαφος δίπλα του. «Είμαι η Ελένη. Ποιο είναι το όνομά σου?» «Γιώργος», απάντησε με δυσκολία, σκουπίζοντας τη μύτη του με την πίσω πλευρά του χεριού του. Η Ελένη παρατήρησε ότι το αγόρι ήταν διαφορετικό. Τα χαρακτηριστικά του προσώπου του, ο τρόπος που μιλούσε, όλα έδειχναν ότι είχε σύνδρομο Down, αλλά για εκείνη αυτό δεν είχε σημασία. Είχε γνωρίσει κι άλλα ξεχωριστά παιδιά στο δρόμο και ήξερε ότι χρειάζονταν απλώς περισσότερη αγάπη και υπομονή. «Γιατί είσαι στενοχωρημένος, Γιώργο?» ρώτησε με τρυφερότητα. Ο Γιώργος έδειξε προς το σπίτι. «Κατερίνα, θυμωμένη, πάντα θυμωμένη». Η Ελένη κατάλαβε. Έβγαλε από το σακίδιο ένα τσαλακωμένο χαρτί και μερικά χρωματιστά μολύβια που είχε βρει στα σκουπίδια ενός σχολείου. «Θέλεις να ζωγραφίσουμε μαζί?» Τα μάτια του Γιώργου φωτίστηκαν. Πήρε ένα κόκκινο μολύβι και άρχισε να κάνει μουτζούρες στο χαρτί. Η Ελένη ζωγράφισε ένα σπιτάκι δίπλα, μετά ένα δέντρο, μετά έναν χαμογελαστό ήλιο. Σε λίγα λεπτά, οι δυο τους ήταν εντελώς απορροφημένοι στη δραστηριότητα, γελώντας με τις δημιουργίες ο ένας του άλλου. «Ζωγραφίζεις πολύ ωραία», είπε η Ελένη, θαυμάζοντας το πολύχρωμο σχέδιο που είχε κάνει ο Γιώργος. «Εσύ, επίσης, όμορφα», απάντησε εκείνος, δείχνοντας το σχέδιό της. Από τον τρίτο όροφο της έπαυλης, ο Δημήτρης παρατηρούσε από το παράθυρο του γραφείου του. Είχε επιστρέψει νωρίτερα από ένα επαγγελματικό ταξίδι στη Θεσσαλονίκη και δεν περίμενε να βρει αυτή τη σκηνή. Ο γιος του, που σπάνια χαμογελούσε τελευταία, ήταν ακτινοβόλος δίπλα σε ένα άγνωστο κορίτσι.
Ο Δημήτρης ήταν ένας άντρας 45 ετών, ιδιοκτήτης μιας αλυσίδας σούπερ μάρκετ που εκτινόταν σε όλη τη χώρα. Από τότε που έχασε την πρώτη του σύζυγο, τη Μαρία, σε ένα αυτοκινητιστικό δυστύχημα πριν από 3 χρόνια, αφιερωνόταν ολοκληρωτικά στις επιχειρήσεις. Πίστευε ότι το να εργάζεται περισσότερο σήμαινε ότι παρήχε καλύτερη ζωή για τον Γιώργο. Παντρεύτηκε την Κατερίνα πριν από 1 χρόνο, πιστεύοντας ότι το αγόρι χρειαζόταν μια μητρική φιγούρα. Αλλά η πραγματικότητα αποδείχθηκε πολύ διαφορετική από τις προσδοκίες του. Η Κατερίνα έβλεπε τον Γιώργο ως εμπόδιο για την τέλεια κοινωνική της ζωή. Με περιέργεια, ο Δημήτρης αποφάσισε να κατέβει για να γνωρίσει το κορίτσι που έκανε τον γιο του να χαμογελάει με έναν τρόπο που δεν είχε δει εδώ και μήνες. Όταν έφτασε στην αυλή, βρήκε τους δύο να ζωγραφίζουν ακόμα, εντελώς συγκεντρωμένους. «Γεια», είπε πλησιάζοντας αργά. Η Ελένη σηκώθηκε γρήγορα, τρομαγμένη. Γνώριζε αυτό το είδος ακριβών ρούχων, εκείνη τη στάση εξουσίας. Σίγουρα θα την έδιωχναν για άλλη μια φορά. «Συγγνώμη, κύριε, δεν έκανα τίποτα κακό. Απλώς έπαιζα με τον Γιώργο», είπε, ετοιμαζόμενη να τρέξει. «Περίμενε», είπε ο Δημήτρης με ευγένεια. «Δεν χρειάζεται να φύγεις. Πώς σε λένε?» «Ελένη, κύριε». Ο Γιώργος σηκώθηκε και έτρεξε προς τον πατέρα του. «Μπαμπά, Ελένη ζωγραφίζει μαζί μου». «Ωραία». Ο Δημήτρης παρατήρησε τον ενθουσιασμό του γιού του. Ήταν η πρώτη φορά εδώ και πολύ καιρό που ο Γιώργος έδειχνε τόση χαρά μιλώντας για κάποιον. «Πού μένεις, Ελένη?» ρώτησε ο Δημήτρης. Το κορίτσι χαμήλωσε τα μάτια. «Στο δρόμο, κύριε. Αλλά δεν είμαι κλέφτρα ούτε τίποτα. Απλώς έψαχνα για δουλειά, για να βρω φαγητό». Ο Δημήτρης ένιωσε ένα σφίξιμο στην καρδιά. Αυτό το κορίτσι, που πρέπει να ήταν στην ίδια ηλικία με τον Γιώργο, ζούσε στους δρόμους ενώ ο γιος του είχε όλα τα προνόμια του κόσμου. Και παρόλα αυτά είχε επιλέξει να μείνει και να παίξει μαζί του, χωρίς να ζητήσει τίποτα σε αντάλλαγμα. «Πόσο καιρό ζεις στο δρόμο?» ρώτησε. «Από τα 8 μου, όταν η γιαγιά μου έφυγε. Ήταν η μόνη οικογένεια που είχα», απάντησε η Ελένη, ακόμα επιφυλακτική. Η Κατερίνα εμφανίστηκε στην αυλή αυτή τη στιγμή εξοργισμένη. «Δημήτρη, τι κάνει αυτό το κορίτσι εδώ ακόμα? Της είπα ήδη να φύγει». «Κατερίνα απλώς έπαιζε με τον Γιώργο», είπε ο Δημήτρης ήρεμα. «Έπαιζε, κοίτα την κατάστασή της. Πρέπει να είναι γεμάτη αρρώστιες, βρωμιά. Και αν μας δει κανείς, τι θα σκεφτούν για μας?» φώναξε η Κατερίνα, χειρονομώντας δραματικά. Η Ελένη μαζεύτηκε με τις φωνές. Γνώριζε καλά αυτή την εχθρότητα, αυτό το βλέμμα περιφρόνησης. Άρχισε να μαζεύει τα μολύβια στο σακίδιο. «Μη φεύγεις?» ρώτησε ο Γιώργος, κρατώντας το μανίκι του πουκαμίσου της. «Πρέπει να φύγω, Γιώργο. Ευχαριστώ που έπαιξες μαζί μου», είπε, προσπαθώντας να χαμογελάσει. Ο Δημήτρης παρατήρησε την αλληλεπίδραση μεταξύ των δύο και πήρε μια παρορμητική απόφαση. «Ελένη, τι θα έλεγες να γευματίσεις μαζί μας σήμερα?» Η Κατερίνα έμεινε με το στόμα ανοιχτό. «Δημήτρη, τρελάθηκες?» «Είναι μόνο ένα γεύμα, Κατερίνα. Το κορίτσι πεινάει», είπε αποφασιστικά. Η Ελένη δεν πίστευε αυτό που άκουγε. Για μέρες δεν είχε φάει ένα πλήρες γεύμα και τώρα ένας πλούσιος άνδρας την καλούσε να γευματίσει στην έπαυλή του. «Μπορώ πραγματικά, κύριε?» ρώτησε με λαμπερά μάτια. «Φυσικά. Αλλά πρώτα, τι θα έλεγες να κάνεις ένα μπάνιο?» «Η Σοφία μπορεί να σου δανείσει καθαρά ρούχα», είπε ο Δημήτρης καλώντας την οικιακή βοηθό. Η Σοφία, μια καλόκαρδη κυρία 60 ετών που εργαζόταν στο σπίτι για δεκαετίες, κοίταξε την Ελένη με μητρική στοργή. Είχε χάσει μια κόρη της ίδιας ηλικίας χρόνια πριν και ένιωθε μια άμεση σύνδεση με αυτό το απροστάτευτο κορίτσι. «Έλα μαζί μου, αγαπητή μου, θα σε φροντίσω», είπε η Σοφία, απλώνοντας το χέρι της στην Ελένη. Ενώ η Ελένη έκανε μπάνιο, ο Δημήτρης μίλησε με τον Γιώργο. «Σου άρεσε η Ελένη, έτσι δεν είναι?» «Μου αρέσει πολύ. Αυτή ζωγραφίζει ωραία και γελάει μαζί μου», απάντησε ο Γιώργος ενθουσιασμένος. Ο Δημήτρης συνειδητοποίησε κάτι που είχε αγνοήσει για πολύ καιρό. Ο γιος του είχε ανάγκη από προσοχή, από συντροφιά, από κάποιον που θα τον έβλεπε πέρα από την ειδική του κατάσταση. Και ένα κορίτσι του δρόμου είχε καταφέρει να το δει αυτό μέσα σε λίγα λεπτά. Όταν η Ελένη κατέβηκε για το γεύμα, ήταν αγνώριστη. Καθαρή, με κατάλληλα ρούχα και χτενισμένα μαλλιά, αποκαλύφθηκε ένα όμορφο και έξυπνο κορίτσι,
αλλά αυτό που εντυπωσίασε περισσότερο τον Δημήτρη ήταν η καλή της τρόπη στο τραπέζι και η γνήσια ευγνωμοσύνη της για κάθε μπουκιά. «Αυτό το φαγητό είναι υπέροχο. Είχα καιρό να φάω κάτι τόσο νόστιμο», είπε με δάκρυα στα μάτια. Ο Γιώργος επέμενε να καθίσει δίπλα της. Κατά τη διάρκεια όλου του γεύματος, οι δύο συζητούσαν ζωηρά, δημιουργώντας μια φυσική συνενοχή που γοήτευσε τον Δημήτρη και εξόργησε βαθιά την Κατερίνα. Μετά το γεύμα, ο Δημήτρης κάλεσε την Ελένη για να μιλήσουν. «Πες μου την ιστορία σου, Ελένη. Πώς ένα κορίτσι της ηλικίας σου κατέληξε στους δρόμους?» Η Ελένη πήρε μια βαθιά ανάσα και άρχισε να διηγείται τη ζωή της. Κόρη γονέων που ποτέ δεν γνώρισε καλά, μεγάλωσε από τη γιαγιά της, την κυρία Αναστασία, σε μια φτωχογειτονιά στη νότια περιοχή της Αθήνας. Η γιαγιά της εργαζόταν ως καθαρίστρια και έκανε τα πάντα για να δώσει το καλύτερο στην εγγονή της. Η γιαγιά μου ήταν τα πάντα για μένα. Με μάθαινε να διαβάζω, να γράφω, μου έλεγε ιστορίες πριν κοιμηθώ, έλεγε ότι ήμουν ξεχωριστή και ότι μια μέρα θα είχα μια καλύτερη ζωή», είπε η Ελένη με νοσταλγία στη φωνή της. «Τι συνέβη σε αυτήν?» ρώτησε ο Δημήτρης απαλά. «Αρρώστησε, καρκίνος. Δεν είχαμε χρήματα για την κατάλληλη θεραπεία και έφυγε όταν ήμουν 8 χρονών. Οι γείτονες προσπάθησαν να με βοηθήσουν για λίγο καιρό, αλλά όλοι ήταν πολύ φτωχοί. Τελικά κατέληξα στο δρόμο». Ο Δημήτρης ένιωσε έναν κόμπο στο λαιμό. «Και κατάφερες να επιβιώσεις μόνη σου όλα αυτά τα χρόνια?» «Έμαθα να τα βγάζω πέρα. Πουλούσα καραμέλες στα φανάρια, ζητούσα φαγητό στα εστιατόρια, κοιμόμουν όπου μπορούσα. Μερικές φορές καλοί άνθρωποι μου έδιναν μερικά κέρματα. Ποτέ δεν έκλεψα τίποτα, κύριε. Η γιαγιά μου με δίδαξε ότι το να κλέβεις είναι λάθος, ακόμα και όταν πεθαίνεις από την πείνα». Η ειλικρίνεια και η δύναμη αυτού του κοριτσιού εντυπωσίασαν βαθιά τον Δημήτρη. Εκείνος που είχε χτίσει μια επιχειρηματική αυτοκρατορία δεν είχε ούτε τη μισή αποφασιστικότητα που επιδείκνυε εκείνη. «Και το σχολείο σπούδασες?» ρώτησε. «Όταν ζούσα με τη γιαγιά μου, ναι. Αλλά μετά που πήγα στο δρόμο σταμάτησα να πηγαίνω. Μερικές φορές στέκομαι έξω από τα σχολεία μόνο για να ακούω τα μαθήματα», ομολόγησε. Εκείνη τη στιγμή ο Γιώργος εμφανίστηκε τρέχοντας. «Ελένη, έλα. Να, παίξουμε. Περισσότερο». Ο Δημήτρης παρατήρησε πως τα μάτια του γιου του έλαμψαν βλέποντας το κορίτσι. Ήταν προφανές ότι υπήρχε μια ιδιαίτερη σύνδεση μεταξύ τους. «Ελένη», είπε ο Δημήτρης μετά από μια στιγμή σκέψης, «κι αν σου έκανα μια πρόταση?» Η Ελένη κοίταξε τον Δημήτρη με περιέργεια και ελπίδα. Στα 4 χρόνια που ζούσε στους δρόμους, είχε μάθει να δυσπιστεί στις υποσχέσεις, αλλά υπήρχε κάτι στο βλέμμα αυτού του άνδρα που την έκανε να θέλει να πιστέψει. «Τι είδους πρόταση, κύριε?» ρώτησε, παίζοντας νευρικά με τις άκρες των μαλλιών της, που ήταν ακόμα υγρά. Ο Δημήτρης γονάτισε για να είναι στο ύψος της. «Παρατήρησα πόσο καλό κάνεις στο Γιώργο. Δεν έχει χαμογελάσει έτσι εδώ και πολύ καιρό. Τι θα έλεγες να ερχόσουν εδώ μερικές μέρες για να του κάνεις παρέα?» Τα μάτια της Ελένης φωτίστηκαν, αλλά σύντομα η έκφρασή της έγινε προσεκτική. «Και η κυρία Κατερίνα δεν με συμπαθεί». «Άφησε την Κατερίνα σε μένα», είπε ο Δημήτρης αποφασιστικά. «Αυτό που έχει σημασία είναι η ευημερία του γιού μου. Και εσύ, με κάποιο τρόπο, κατάφερες σε λίγες ώρες αυτό που κανείς δεν κατάφερε σε μήνες». Ο Γιώργος χειροκροτούσε στο βάθος, χωρίς να καταλαβαίνει πλήρως τη συζήτηση, αλλά αντιλαμβανόμενος ότι επρόκειτο για το αν η Ελένη θα μπορούσε να μείνει περισσότερο. «Ελένη μένει εδώ, μαζί μου?» ρώτησε με εκείνη τη χαρακτηριστική προφορά, κρατώντας το χέρι της. «Θα ήθελα πολύ, Γιώργο, αλλά δεν έχω πού να μείνω», είπε κοιτάζοντας τον Δημήτρη. «Μπορούμε να το λύσουμε αυτό. Η Σοφία μπορεί να ετοιμάσει ένα από τα δωμάτια υπηρεσίας για σένα. Θα είναι προσωρινό φυσικά, μέχρι να βρούμε μια οριστική λύση», πρότεινε ο Δημήτρης. Η Σοφία, που άκουγε τη συζήτηση από την κουζίνα, εμφανίστηκε με ένα μητρικό χαμόγελο. «Θα ήταν χαρά μου να φροντίσω αυτό το κορίτσι, κύριε Δημήτρη. Είχε καιρό που αυτό το σπίτι δεν είχε τόση χαρά». Η Ελένη δεν μπορούσε να πιστέψει αυτό που άκουγε. Μετά από 4 χρόνια που κοιμόταν σε υπόστεγα, κάτω από γέφυρες και σε γεμάτα καταφύγια, κάποιος της πρόσφερε ένα δωμάτιο μόνο για εκείνη. «Αλλά δεν έχω πώς να πληρώσω», είπε με ειλικρίνεια. «Δεν χρειάζεται να πληρώσεις τίποτα. Θεώρησέ το σαν δουλειά. Θα κάνεις παρέα στον Γιώργο, θα βοηθάς τη Σοφία σε μερικές ελαφριές εργασίες και σε αντάλλαγμα θα έχεις στέγη, φαγητό και ρούχα», εξήγησε ο Δημήτρης. «Και σχολείο?» ρώτησε η Ελένη με ελπίδα. «Φυσικά.
Θα φροντίσω για την εγγραφή σου σε ένα καλό σχολείο. Είσαι έξυπνη. Θα ανακάμψεις γρήγορα. Εκείνη τη στιγμή, η Κατερίνα εμφανίστηκε στο σαλόνι σαν ανεμοστρόβιλος. Είχε ακούσει μέρος της συζήτησης και ήταν έξαλλη. «Δημήτρη, μπορούμε να μιλήσουμε ιδιαιτέρως», είπε σφίγγοντας τα δόντια, αναγκάζοντας ένα ψεύτικο χαμόγελο. Ο Δημήτρης αναστέναξε. Ήξερε ότι θα έπρεπε να αντιμετωπίσει την οργή της συζύγου του. «Σοφία, τι θα έλεγες να δείξεις το δωμάτιο στην Ελένη? Ο Γιώργος μπορεί να πάει μαζί». «Βεβαίως, κύριε, έλα Ελένη. Θα σου αρέσει το δωμάτιο. Έχει μια υπέροχη θέα στον κήπο», είπε η Σοφία, οδηγώντας το κορίτσι από τις σκάλες. Ο Γιώργος ακολούθησε πίσω, ενθουσιασμένος με την πιθανότητα να έχει μια φίλη να μένει στο ίδιο σπίτι. Μόλις έμειναν μόνοι, η Κατερίνα εξεράγει. «Έχεις χάσει εντελώς τα λογικά σου. Να φέρεις ένα κορίτσι του δρόμου να μείνει στο σπίτι μας. Τι θα σκεφτούν οι άνθρωποι? Οι άνθρωποι θα σκεφτούν ότι είμαστε ανθρώπινα όντα με συμπόνια», απάντησε ο Δημήτρης ήρεμα. «Συμπόνια, Δημήτρη, δεν γνωρίζουμε αυτό το κορίτσι. Μπορεί να είναι επικίνδυνη, μπορεί να κλέψει τα πράγματά μας, μπορεί να επηρεάσει αρνητικά τον Γιώργο». «Επικίνδυνη», ο Δημήτρης γέλασε πικρά. «Κατερίνα, είδες πώς συμπεριφέρθηκε στο γιο μας. Με περισσότερη στοργή σε 2 ώρες από όσοι έδειξες εσύ σε ένα χρόνο γάμου». Η Κατερίνα κοκκίνησε από θυμό. «Πώς τολμάς να με συγκρίνεις με μια αλητόπεδα? Δεν συγκρίνω κανέναν. Διαπιστώνω γεγονότα. Ο Γιώργος είναι πιο χαρούμενος σήμερα από ό,τι ήταν εδώ και μήνες. Και αυτό συνέβη επειδή ένα κορίτσι 12 ετών που δεν είχε τίποτα να φάει επέλεξε να καθίσει δίπλα του και να παίξει. Δημήτρη, να είσαι ρεαλιστής. Αυτό το κορίτσι θα μας προκαλέσει προβλήματα. Τα παιδιά του δρόμου είναι όλα ίδια. Ψεύδονται, κλέβουν, δεν έχουν παιδεία. Φτάνει». Ο Δημήτρης χτύπησε τη γροθιά του στο τραπέζι. «Δεν θέλω να ακούσω άλλο αυτή την παράλογη προκατάληψη. Η απόφαση έχει ληφθεί. Η Ελένη θα μείνει». Η Κατερίνα είδε ότι δεν θα μπορούσε να πείσει τον σύζυγό της εκείνη τη στιγμή. Άλλαξε στρατηγική, υιοθετώντας έναν πιο γλυκερό τόνο. «Αγάπη μου, καταλαβαίνω την καλή σου πρόθεση, αλλά σκέψου καλά. Κι αν είναι κακή επιρροή για τον Γιώργο, έχει ήδη δυσκολίες στη μάθηση, δεν χρειάζεται περισσότερες περιπλοκές». Αυτό που είδα σήμερα ήταν ακριβώς το αντίθετο. Είδα τον γιο μου να αλληλεπιδρά, να επικοινωνεί, να χαμογελάει. «Εδώ και μήνες δεν συνέβαινε αυτό», αντέτεινε ο Δημήτρης. Εν τω μεταξύ, στον επάνω όροφο η Σοφία έδειχνε το δωμάτιο στην Ελένη. Ήταν μικρό αλλά άνετο, με ένα μονό κρεβάτι, μία ντουλάπα και ένα γραφείο κοντά στο παράθυρο. «Εδώ θα κοιμάμαι?» ρώτησε η Ελένη, αγγίζοντας το μαλακό στρώμα με σεβασμό. «Ναι, αγαπητή μου, και αυτό το σιρτάρι μπορείς να το χρησιμοποιήσεις για να φυλάς τα πράγματά σου», είπε η Σοφία, ανοίγοντας ένα από τα σιρτάρια της σιρταριέρας. Η Ελένη άνοιξε το φθαρμένο σακίδιό της και έβγαλε τα λιγοστά υπάρχοντά της, το τσαλακωμένο χαρτί, τα χρωματιστά μολύβια, μια ξεθοριασμένη φωτογραφία της γιαγιάς της και ένα κομποσκίνι που της είχε δώσει. «Είναι μόνο αυτά?» ρώτησε η Σοφία με τρυφερότητα. «Είναι όλα όσα έχω, αλλά είναι αρκετά», απάντησε η Ελένη, τακτοποιώντας προσεκτικά τους θησαυρούς της στο σιρτάρι. Ο Γιώργος παρατηρούσε τα πάντα με περιέργεια. Όταν είδε τη φωτογραφία της γιαγιάς της Ελένης, έδειξε προς αυτήν. «Ποια είναι?» «Ήταν η γιαγιά μου, η κυρία Αναστασία. Με φρόντιζε πριν φύγει», εξήγησε η Ελένη, κρατώντας τη φωτογραφία με στοργή. Ο Γιώργος κατάλαβε τη θλίψη στη φωνή του κοριτσιού και με τη χαρακτηριστική του αθωότητα την αγκάλιασε σφιχτά. «Τώρα έχεις οικογένεια, καινούρια», είπε χαμογελώντας. Η Ελένη ένιωσε δάκρυα στα μάτια της. Εδώ και 4 χρόνια κανείς δεν την είχε αγκαλιάσει έτσι, με γνήσια αγάπη και χωρίς να περιμένει τίποτα σε αντάλλαγμα. Η Σοφία συγκινήθηκε επίσης με τη σκηνή. «Ο Γιώργος έχει δίκιο, αγαπητή μου. Εδώ θα έχεις μια οικογένεια που θα σε φροντίζει». Την επόμενη μέρα ο Δημήτρης ξύπνησε νωρίς και κατέβηκε για πρωινό. Βρήκε την Ελένη ήδη ξύπνια να βοηθάει τη Σοφία στην κουζίνα. Το κορίτσι είχε σηκωθεί στις 5 το πρωί, συνηθισμένη στη ρουτίνα του δρόμου, και δεν ήθελε να μείνει χωρίς να κάνει τίποτα. «Καλημέρα, κύριε Δημήτρη», είπε ευγενικά. «Καλημέρα, Ελένη. Κοιμήθηκες καλά?» ρώτησε, εντυπωσιασμένος με τη διάθεση του κοριτσιού. «Ήταν η καλύτερη νύχτα της ζωής μου, κύριε». «Ποτέ δεν κοιμήθηκα σε τόσο άνετο κρεβάτι», απάντησε με ειλικρίνεια. Ο Γιώργος κατέβηκε για πρωινό ακόμα με τις πιτζάμες του, αλλά όταν είδε την Ελένη, το πρόσωπό του φωτίστηκε.
«Ελένη, δεν έφυγες. Μακριά», είπε, τρέχοντας να την αγκαλιάσει. «Δεν έφυγα, Γιώργο. Είμαι εδώ για να μείνω λίγο καιρό μαζί σου», είπε, ανταποδίδοντας την αγκαλιά. Το πρωινό ήταν ζωηρό. Η Ελένη έλεγε ιστορίες από τους δρόμους, πάντα επιλέγοντας τις πιο αστείες και θετικές, ενώ ο Γιώργος γελούσε και έκανε ερωτήσεις. Ο Δημήτρης παρατηρούσε την αλληλεπίδραση με θαυμασμό. Η Κατερίνα κατέβηκε αργότερα, εμφανώς δυσαρεστημένη με την παρουσία του κοριτσιού στο τραπέζι, χαιρέτησε ψυχρά και έφαγε σιωπηλά ρίχνοντας αποδοκιμαστικά βλέμματα. Μετά το πρωινό, ο Δημήτρης κάλεσε την Ελένη για μια σοβαρή συζήτηση. «Σήμερα το απόγευμα θα πάμε στο κέντρο της πόλης για να φροντίσουμε μερικά έγγραφά σου. Πρέπει να τακτοποιήσουμε την κατάστασή σου για να μπορέσεις να εγγραφείς στο σχολείο». «Έγγραφα?» ρώτησε η Ελένη ανήσυχη. «Πιστοποιητικό γέννησης, ταυτότητα, ΑΦΕΤΣΕΜ, βασικά έγγραφα που πρέπει να έχει κάθε παιδί». «Έχεις κάποιο?» ρώτησε ο Δημήτρης. «Η γιαγιά μου τα φύλαγε όλα, αλλά όταν έφυγε, οι γείτονες δεν μπόρεσαν να βρουν τίποτα. Νομίζω ότι χάθηκαν», εξήγησε η Ελένη. «Δεν πειράζει. Θα κάνουμε δεύτερο αντίγραφο για όλα. Είναι μια χρονοβόρα διαδικασία, αλλά εφικτή», είπε ο Δημήτρης, ήδη σχεδιάζοντας τα επόμενα βήματα. Κατά τη διάρκεια του απογεύματος, ενώ ο Δημήτρης έλυνε γραφειοκρατικά ζητήματα στο κέντρο, η Ελένη έμεινε στο σπίτι με τον Γιώργο και τη Σοφία. Το κορίτσι βοήθησε στις οικιακές εργασίες με έναν ενθουσιασμό που συγκίνησε την οικιακή βοηθό. «Αγαπητή μου, δεν χρειάζεται να δουλεύεις τόσο σκληρά. Είσαι ακόμα παιδί», είπε η Σοφία βλέποντας την Ελένη να τρίβει το πάτωμα της κουζίνας. «Θέλω να βοηθήσω, κυρία Σοφία. Είστε τόσο καλοί μαζί μου που το λιγότερο που μπορώ να κάνω είναι να ανταποδώσω με κάποιο τρόπο», απάντησε η Ελένη. Η Σοφία χαμογέλασε, θυμούμενη την κόρη της που είχε πεθάνει, η οποία ήταν στην ίδια ηλικία και είχε την ίδια γενναιόδορη καρδιά. Το απόγευμα η Ελένη και ο Γιώργος έπαιξαν στην αυλή. Το κορίτσι αυτό σχεδίασε παιχνίδια με απλά υλικά, πάντα ενθαρρύνοντας τη συμμετοχή του αγοριού. Παρατήρησε ότι είχε δυσκολίες με τον κινητικό συντονισμό, αλλά ήταν πολύ έξυπνος σε παιχνίδια που περιλάμβαναν μνήμη και λογική. «Γιώργο, είσαι πολύ έξυπνος. Θυμήθηκες όλα τα χρώματα με τη σωστή σειρά», τον επένεσε μετά από ένα παιχνίδι μνήμης. Το αγόρι χαμογέλασε, περήφανο. Σπάνια λάμβανε επένους για την εξυπνάδα του. Οι περισσότεροι άνθρωποι εστίαζαν μόνο στους περιορισμούς του. Όταν ο Δημήτρης επέστρεψε στο σπίτι το απόγευμα, βρήκε ένα εντελώς διαφορετικό περιβάλλον. Υπήρχαν γέλια από την αυλή, μουσική έπαιζε στο στερεοφωνικό και μια ατμόσφαιρα ελαφρότητας που το σπίτι δεν είχε εδώ και πολύ καιρό. «Πώς πήγε η μέρα?» ρώτησε τη Σοφία. «Υπέροχα, κύριε Δημήτρη. Αυτό το κορίτσι είναι ένας άγγελος. Εργατική, ευγενική και κάνει τον Γιώργο τόσο χαρούμενο». «Εδώ και χρόνια δεν είχα δει αυτό το σπίτι τόσο χαρούμενο», απάντησε η Σοφία με λαμπερά μάτια. Ο Δημήτρης χαμογέλασε, επιβεβαιώνοντας ότι είχε πάρει τη σωστή απόφαση. Αλλά ήξερε ότι οι πραγματικές προκλήσεις δεν είχαν έρθει ακόμα. Η Κατερίνα δεν θα παρετούνταν εύκολα από το να διώξει την Ελένη και εκείνος θα έπρεπε να είναι προετοιμασμένος να προστατεύσει αυτό το κορίτσι που σε μόλις 2 ημέρες είχε φέρει περισσότερη ευτυχία στην οικογένειά του από ό,τι εκείνος είχε καταφέρει σε χρόνια. Εκείνο το βράδυ, κατά τη διάρκεια του δείπνου, η Κατερίνα έκανε την πρώτη προσπάθεια να σαμποτάρει την αρμονία. «Ελένη», είπε με ένα ψεύτικο χαμόγελο, «πες μας για μερικούς από τους ανθρώπους που γνώρισες στο δρόμο. Πρέπει να έχεις ενδιαφέρουσες ιστορίες». Η Ελένη αντιλήφθηκε τον κακόβουλο τόνο της ερώτησης, αλλά απάντησε με ειλικρίνεια. «Γνώρισα πολλούς καλούς ανθρώπους, κυρία Κατερίνα. Την κυρία Μαρία, που πουλούσε λουκουμάδες και πάντα μου έδινε έναν όταν ήμουν πολύ πεινασμένη. Τον κύριο Γιάννη που μάζευε κουτάκια και με δίδαξε να ξεχωρίζω ανακυκλώσιμα υλικά. Την αδελφή Χριστίνα από την εκκλησία που μοίραζε σούπα τις Κυριακές και κακοί άνθρωποι, εγκληματίες, ναρκωμανείς», επέμεινε η Κατερίνα. «Υπάρχουν κακοί άνθρωποι παντού, κυρία. Αλλά εγώ πάντα ήξερα να επιλέγω τις σωστές παρέες. Η γιαγιά μου με δίδαξε να αναγνωρίζω τους καλούς ανθρώπους», απάντησε η Ελένη διπλωματικά. Ο Δημήτρης διέκοψε την ανάκριση. «Αρκετές ερωτήσεις, Κατερίνα. Η Ελένη είναι στο σπίτι τώρα, το παρελθόν δεν έχει πια σημασία». Η Κατερίνα σιώπησε, αλλά τα μάτια της έλαμπαν με ένα σχέδιο σε εξέλιξη. Αν δεν μπορούσε να διώξει το κορίτσι με την πειθό, θα έπρεπε να βρει άλλον τρόπο. Αργότερα, όταν όλοι είχαν αποσυρθεί,
Η Κατερίνα βγήκε από το δωμάτιό της και πήγε στο δωμάτιο της Ελένης. Βρήκε την πόρτα μισάνοιχτη και το κορίτσι να κοιμάται βαθιά, αγκαλιάζοντας τη φωτογραφία της γιαγιάς της. Ένα σκληρό χαμόγελο σχηματίστηκε στα χείλη της Κατερίνας. Μόλις είχε μια ιδέα για το πώς να απαλλαγεί οριστικά από αυτή την ενοχλητική παρεΐσακτη. Μια εβδομάδα πέρασε από την άφιξη της Ελένης στην έπαυλη. Η ρουτίνα του σπιτιού είχε αλλάξει εντελώς. Ο Γιώργος ξυπνούσε ενθουσιασμένος κάθε πρωί, ανυπομονώντας να συναντήσει τη νέα του φίλη. Οι δυο τους περνούσαν ώρες παίζοντας στην αυλή, ζωγραφίζοντας, παίζοντας παιχνίδια και επινοώντας ιστορίες. Ο Δημήτρης παρατηρούσε αυτές τις αλλαγές με αυξανόμενη ικανοποίηση. Ο γιος του ήταν πιο επικοινωνιακός, έτρωγε καλύτερα και κοιμόταν ακόμη και με περισσότερη ηρεμία. Κατά τη διάρκεια μιας συζήτησης με τον παιδίατρο του Γιώργου, τον Δ. Αλέξανδρο Παπαδόπουλο, έλαβε επιβεβαίωση ότι η παρουσία της Ελένης ωφελούσε την ανάπτυξη του αγοριού. «Είναι αξιοσημείωτη η διαφορά στη συμπεριφορά του Γιώργου, Δημήτρη», είπε ο γιατρός κατά τη διάρκεια μιας τακτικής εξέτασης. «Είναι πιο κοινωνικός, λιγότερο αγχωμένος. Η συντροφιά αυτού του κοριτσιού κάνει θαύματα για την κοινωνικό-συναισθηματική του ανάπτυξη. Σκέφτομαι να τους εγγράψω και τους δύο στο ίδιο σχολείο». «Τι νομίζεις?» ρώτησε ο Δημήτρης. «Εξαιρετική ιδέα. Τα παιδιά με σύνδρομο Down ωφελούνται πολύ από τη σχολική ένταξη και το να έχει μια κοντινή φίλη θα διευκολύνει ακόμη περισσότερο την προσαρμογή του», συμφώνησε ο Δ. Αλέξανδρος. Εν τω μεταξύ, στο σπίτι, η Κατερίνα παρατηρούσε κάθε κίνηση της Ελένης όπως ένα αρπακτικό παρακολουθεί το θύραμά του. Το κορίτσι ήταν υπερβολικά ευγενικό, υπερβολικά εξυπηρετικό, υπερβολικά καλόκαρδο. Αυτό εκνεύριζε την Κατερίνα βαθιά, γιατί έκανε ακόμα πιο δύσκολο να βρει ελαττώματα για να επισημάνει. Η Σοφία είχε προσκοληθεί εντελώς στην Ελένη. Το κορίτσι τη βοηθούσε με ευχαρίστηση σε όλες τις οικιακές εργασίες, πάντα με ένα χαμόγελο στο πρόσωπο και ενδιαφέρουσες ιστορίες να διηγηθεί. Ήταν σαν να έχει ξανά μια κόρη. «Κυρία Σοφία», είπε η Ελένη ένα πρωί, ενώ βοηθούσε να πλύνουν τα πιάτα, «μπορώ να ρωτήσω κάτι?» «Φυσικά, αγαπητή μου. Μπορείς να μιλήσεις». «Γιατί η κυρία Κατερίνα δεν με συμπαθεί?» «Έκανα κάτι λάθος?» ρώτησε με αθωότητα. Η Σοφία αναστέναξε. Ήξερε ότι αργά ή γρήγορα θα ερχόταν αυτή η ερώτηση. «Όχι, Ελένη. Δεν έκανες τίποτα λάθος. Είναι που κάποιοι άνθρωποι δυσκολεύονται να αποδεχτούν αλλαγές. Στο δρόμο συνάντησα κι άλλους τέτοιους ανθρώπους. Πίστευαν ότι δεν άξιζα βοήθεια μόνο επειδή ήμουν φτωχή. Αλλά πάντα έβρισκα κάποιον καλό στη μέση του δρόμου», είπε η Ελένη φιλοσοφικά. Η Σοφία αυτού του 12χρονου κοριτσιού εντυπωσίαζε τη Σοφία καθημερινά. Παρά όλα όσα είχε περάσει, η Ελένη διατηρούσε μια αισιόδοξη οπτική της ζωής και μια αγνή καρδιά που άγγιζε όλους γύρω της, εκτός από την Κατερίνα. Η Κατερίνα, από την πλευρά της, σχεδίαζε μεθοδικά τη στρατηγική της για να απαλλαγεί από την Ελένη. Δεν μπορούσε απλά να την διώξει, καθώς ο Δημήτρης είχε καταστήσει σαφές ότι η απόφαση ήταν οριστική. Χρειαζόταν κάτι που θα ανάγκαζε τον σύζυγό της να αναθεωρήσει. Η ευκαιρία παρουσιάστηκε ένα απόγευμα Πέμπτης. Ο Δημήτρης βρισκόταν σε μια σημαντική συνάντηση που θα διαρκούσε μέχρι αργά και η Σοφία είχε βγει για ψώνια στο σούπερ μάρκετ. Η Κατερίνα έμεινε μόνη στο σπίτι με τα δύο παιδιά. Ο Γιώργος κοιμόταν στο δωμάτιό του μετά το μεσημεριανό και η Ελένη οργάνωνε τα σχολικά της υλικά στο τραπέζι του σαλονιού. Ο Δημήτρης είχε αγοράσει διάφορα τετράδια, μολύβια και βιβλία για να μπορέσει να προετοιμαστεί για την επιστροφή της στο σχολείο. Η Κατερίνα πλησίασε το κορίτσι με ένα ψεύτικο χαμόγελο. «Ελένη, αγαπητή μου, μπορείς να με βοηθήσεις με κάτι?» «Φυσικά, κυρία Κατερίνα, τι χρειάζεστε?» απάντησε η Ελένη, πάντα πρόθυμη να βοηθήσει. «Χρειάζομαι να με βοηθήσεις να οργανώσω την γκαρνταρόμπα μου. Υπάρχουν πολλά ρούχα που δεν φοράω πια και σκέφτηκα να τα δωρήσω. Θα μπορούσες να με βοηθήσεις να τα ξεχωρίσω?» ζήτησε η Κατερίνα με ψεύτικη ευγένεια. Η Ελένη ξαφνιάστηκε με το αίτημα, αλλά συμφώνησε αμέσως. Ήταν η πρώτη φορά που η Κατερίνα της απευθυνόταν με φιλικό τρόπο. Στο υπνοδωμάτιο του ζευγαριού, η Κατερίνα έδειξε την τεράστια γκαρνταρόμπα γεμάτη, με ακριβά ρούχα και αξεσουάρ. «Θα ξεχωρίσω μερικά κομμάτια εδώ. Μπορείς να με βοηθήσεις βάζοντάς τα σε αυτά τα κουτιά». «Τι όμορφα ρούχα», αναφώνησε η Ελένη, θαυμάζοντας τα φορέματα και τα παπούτσια.
Έχετε πολύ καλό γούστο. Ευχαριστώ, αγαπητή μου. Μερικά από αυτά τα κοσμήματα εδώ θα τα δωρήσω επίσης, είπε η Κατερίνα, δείχνοντας ένα σιρτάρι γεμάτο με ακριβά κολιέ, βραχιόλια και σκουλαρίκια. Η Ελένη κοίταξε εκστασιασμένη τα λαμπερά κοσμήματα, αλλά δεν άγγιξε τίποτα. Η γιαγιά της την είχε διδάξει ότι δεν πρέπει να πειράζεις τα πράγματα των άλλων χωρίς άδεια. Η Κατερίνα παρατήρησε προσεκτικά την αντίδραση του κοριτσιού. Όταν είδε ότι η Ελένη απλώς θαύμαζε χωρίς να αγγίζει, δυσαρεστήθηκε. Είχε ελπίσει ότι το κορίτσι θα έδειχνε κάποια απληστία, κάποιο σημάδι ότι θα μπορούσε να μπει σε πειρασμό να πάρει κάτι. «Μπορείς να πάρεις αυτό το βραχιόλι να δεις πώς σου φαίνεται», πρότεινε η Κατερίνα, δείχνοντας ένα χρυσό βραχιόλι με διαμάντια. «Δεν χρειάζεται, κυρία. Απλώς το θαύμαζα. Πρέπει να είναι πολύ ακριβό», απάντησε η Ελένη, υποχωρώντας. Η Κατερίνα επέμεινε, βάζοντας το βραχιόλι στο χέρι της Ελένης. «Σου πηγαίνει υπέροχα. Τι θα έλεγες να το κρατήσεις ως δώρο?» Η Ελένη ένιωσε άβολα. «Δεν μπορώ να το δεχτώ, κυρία Κατερίνα. Είναι πολύ πολύτιμο. Εξάλλου, ο κύριος Δημήτρης μου έχει δώσει ήδη όλα όσα χρειάζομαι». Η ειλικρίνεια του κοριτσιού εκνεύρισε ακόμα περισσότερο την Κατερίνα. Αν δεν μπορούσε να κάνει την Ελένη να πάρει τα κοσμήματα οικειοθελώς, θα έπρεπε να προχωρήσει στο σχέδιο Β. «Λοιπόν, ας συνεχίσουμε να οργανώνουμε», είπε η Κατερίνα, παίρνοντας το βραχιόλι από το χέρι της Ελένης και προσποιούμενη ότι το βάζει πίσω στο σιρτάρι. Στην πραγματικότητα, η Κατερίνα έκρυψε διακριτικά το βραχιόλι ανάμεσα στα παιχνίδια του Γιώργου που ήταν σκορπισμένα στο σπίτι. Το σχέδιό της ήταν να κατηγορήσει την Ελένη για κλοπή αργότερα. Μετά από 1 ώρα οργάνωσης ρούχων, η Κατερίνα άφησε την Ελένη να φύγει. «Ευχαριστώ για τη βοήθεια, αγαπητή μου. Μπορείς να πας να παίξεις με τον Γιώργο τώρα». Η Ελένη κατέβηκε στο σαλόνι όπου βρήκε τον Γιώργο ξύπνιο και να παίζει με τα παιχνίδια του, σκορπισμένα στο πάτωμα. Οι δύο πέρασαν το απόγευμα παίζοντας και συζητώντας με ζωηρότητα. Όταν ο Δημήτρης επέστρεψε στο σπίτι το βράδυ, βρήκε το οικείο περιβάλλον όπως πάντα. Τον Γιώργο και την Ελένη στο σαλόνι, τη Σοφία να ετοιμάζει το δείπνο και την Κατερίνα στο δωμάτιό της να ετοιμάζεται. «Πώς πήγε η μέρα σας?» ρώτησε ο Δημήτρης φιλώντας το μέτωπο του γιού του και χαϊδεύοντας τα μαλλιά της Ελένης. «Καλά, Ελένη. Έμαθε. Παιχνίδι. Καινούριο», είπε ο Γιώργος ενθουσιασμένος. «Είναι ένα παιχνίδι μνήμης που επινόησα. Ο Γιώργος είναι πολύ καλός σε αυτό», εξήγησε η Ελένη, περήφανη για τον φίλο της. Κατά τη διάρκεια του δείπνου, η Κατερίνα ήταν παράξενα σιωπηλή και σκεπτική. Ο Δημήτρης απέδωσε τη συμπεριφορά της στην κούραση και δεν έδωσε σημασία. Μετά το δείπνο τα παιδιά πήγαν να παίξουν στην αυλή, ενώ οι ενήλικες έμειναν στο σαλόνι. Ήταν τότε που η Κατερίνα αποφάσισε να θέσει σε εφαρμογή το σχέδιό της. «Δημήτρη, πρέπει να σου μιλήσω για κάτι πολύ σοβαρό», είπε με σοβαρή έκφραση. «Τι συνέβη?» ρώτησε ανήσυχος. «Είναι για την Ελένη. Σήμερα συνέβη κάτι που με ανησύχησε πολύ», είπε η Κατερίνα, αναγκάζοντας δάκρυα στα μάτια της. «Η Ελένη. Τι έκανε?» «Αυτή έκλεψε ένα από τα βραχιόλια μου», είπε η Κατερίνα, προσποιούμενη ότι είναι συντετριμμένη. Ο Δημήτρης έμεινε έκπληκτος. «Πώς έκλεψε? Είσαι σίγουρη?» «Της ζήτησα να με βοηθήσει να οργανώσω την γκαρνταρόμπα σήμερα το απόγευμα. Της έδειξα μερικά κοσμήματα που θα δώριζα και ένα πολύ ακριβό βραχιόλι εξαφανίστηκε. Μόνο αυτή μπορεί να το πήρε», εξήγησε η Κατερίνα δραματικά. «Κατερίνα, πρέπει να υπάρχει μια εξήγηση. Η Ελένη δεν είναι κλέφτρα. Σε μια εβδομάδα εδώ ποτέ δεν άγγιξε τίποτα χωρίς άδεια», υπερασπίστηκε ο Δημήτρης. «Δημήτρη, δεν ήθελα να στο πω αυτό, αλλά είναι καθήκον μου. Το κορίτσι μπορεί να προσποιείται ότι είναι καλή για να κερδίσει την εμπιστοσύνη μας. Είναι πολύ συνηθισμένο σε παιδιά του δρόμου», επέμεινε η Κατερίνα. «Πού είναι το βραχιόλι?» ρώτησε ο Δημήτρης, ακόμα διστακτικός να πιστέψει. «Δεν ξέρω. Πρέπει να το έχει κρύψει κάπου. Ίσως στο δωμάτιό της ή...» Η Κατερίνα έκανε μια δραματική παύση ανάμεσα στα παιχνίδια του Γιώργου. Εκείνη τη στιγμή η Σοφία μπήκε στο σαλόνι, κουβαλώντας μερικά παιχνίδια του Γιώργου για να τα τακτοποιήσει. «Με συγχωρείτε, κύριε Δημήτρη. Θα τακτοποιήσω αυτά τα παιχνίδια». «Σοφία, περίμενε», είπε η Κατερίνα γρήγορα. «Μπορείς να ελέγξεις αν υπάρχει κάτι περίεργο ανάμεσα σε αυτά τα παιχνίδια?» Η Σοφία, χωρίς να καταλαβαίνει τι συνέβαινε, άρχισε να εξετάζει τα παιχνίδια. Όταν πήρε ένα μεγάλο αρκουδάκι, κάτι μεταλλικό έπεσε στο πάτωμα με έναν χαρακτηριστικό ήχο.
Ήταν το χρυσό βραχιόλι με τα διαμάντια. «Θεέ μου», αναφώνησε η Σοφία, αναγνωρίζοντας το ακριβό κόσμημα της Κατερίνας. Ο Δημήτρης έμεινε σε σοκ. Κοίταξε το βραχιόλι, μετά την Κατερίνα, μετά προς το σημείο όπου η Ελένη έπαιζε αθώα στην αυλή με τον Γιώργο. «Δεν το πιστεύω», μουρμούρισε, νιώθοντας σαν να δέχτηκε μια γροθιά στο στομάχι. Η Κατερίνα ανάγκασε περισσότερα δάκρυα. «Δεν ήθελα να έχω δίκιο, Δημήτρη, αλλά το είδες με τα ίδια σου τα μάτια. Το κορίτσι έκρυψε το βραχιόλι μου ανάμεσα στα παιχνίδια του γιού σου». Η Σοφία κοίταξε μπερδεμένη τη σκηνή. «Αλλά κύριε Δημήτρη, αυτό δεν βγάζει νόημα. Η Ελένη δεν είναι έτσι. Είναι ένα τίμιο κορίτσι». «Σοφία, παρακαλώ, άφησε μας μόνους», είπε ο Δημήτρης με κουρασμένη φωνή. Η οικιακή βοηθός έφυγε από το σαλόνι απρόθυμα, παίρνοντας μαζί της το βραχιόλι και ένα τρομερό συναίσθημα ότι κάτι ήταν πολύ λάθος. «Τι θα κάνουμε τώρα?» ρώτησε η Κατερίνα, προσποιούμενη ότι είναι απελπισμένη. Ο Δημήτρης πέρασε τα χέρια του από τα μαλλιά του, νιώθοντας προδομένος και μπερδεμένος. «Πρέπει να μιλήσω μαζί της. Δημήτρη, ξέρω ότι είναι δύσκολο, αλλά πρέπει να σκεφτείς τον Γιώργο, και αν επηρεάσει αρνητικά τον γιο μας, και αν μάθει ότι το να κλέβεις είναι φυσιολογικό», χειραγώγησε η Κατερίνα. «Δεν ξέρω, πρέπει να σκεφτώ», είπε ο Δημήτρης, εμφανώς ταραγμένος. Έξω η Ελένη και ο Γιώργος συνέχιζαν να παίζουν, ανίδεοι για την καταιγίδα που σχηματιζόταν μέσα στο σπίτι. Το κορίτσι δεν είχε ιδέα ότι η παραμονή της σε εκείνο το σπίτι, που είχε γίνει τόσο σημαντικό για εκείνη, απειλούνταν από ένα σκληρό ψέμα. Ο Γιώργος έδειχνε στην Ελένη ένα σχέδιο που είχε κάνει για εκείνη, με πολύχρωμα λουλούδια και ένα μεγάλο χαμόγελο. «Για εσένα, Ελένη, καλύτερη, φίλη». «Ευχαριστώ, Γιώργο, θα το φυλάξω για πάντα», είπε συγκινημένη, χωρίς να ξέρει ότι ίσως δεν είχε πολύ χρόνο για να κρατήσει αυτή την υπόσχεση. Μέσα στο σπίτι η Κατερίνα παρατηρούσε τον σκεπτικό σύζυγό της και ένιωθε νικήτρια. Το σχέδιό της λειτουργούσε τέλεια. Σύντομα, αυτό το ενοχλητικό κορίτσι θα ήταν εκτός της ζωής τους και θα μπορούσε να έχει ξανά την αποκλειστική προσοχή του Δημήτρη. Αυτό που δεν ήξερε η Κατερίνα ήταν ότι η Σοφία, καχύποπτη για όλη αυτή την κατάσταση, είχε αποφασίσει να την παρακολουθεί. Η οικιακή βοηθός γνώριζε πολύ καλά τον χαρακτήρα της Ελένης και ήξερε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά με αυτή την κατηγορία. Η αλήθεια πάντα βγαίνει στην επιφάνεια και η Σοφία ήταν αποφασισμένη να ανακαλύψει τι είχε πραγματικά συμβεί πριν διαπραχθεί μια τρομερή αδικία εναντίον αυτού του αθώου κοριτσιού. Το επόμενο πρωί, ο Δημήτρης ξύπνησε με ένα βάρος στην καρδιά. Είχε περάσει όλη τη νύχτα αναλογιζόμενος την κατάσταση. Από τη μία πλευρά τα στοιχεία φαίνονταν ξεκάθαρα. Το βραχιόλι είχε βρεθεί ανάμεσα στα παιχνίδια του Γιώργου. Από την άλλη πλευρά, η υποδειγματική συμπεριφορά της Ελένης κατά τη διάρκεια όλης της εβδομάδας αντέκρουε εντελώς την κατηγορία. Κατέβηκε για πρωινό και βρήκε την Ελένη ήδη στην κουζίνα να βοηθάει τη Σοφία να ετοιμάσει τηγανίτες για τον Γιώργο. Το κορίτσι τραγουδούσε χαμηλόφωνα καθώς ανακάτευε το μείγμα, εντελώς ανυποψίαστο για την καταιγίδα που πλησίαζε. «Καλημέρα, κύριε Δημήτρη», είπε χαρούμενα όπως έκανε κάθε πρωί. «Καλημέρα, Ελένη», απάντησε με ακούσια ψυχρότητα. Το κορίτσι αντιλήφθηκε την αλλαγή στον τόνο και τον κοίταξε με ανησυχία. «Είστε καλά? Συνέβη κάτι?» Ο Δημήτρης δεν ήξερε πώς να απαντήσει. Παρατήρησε εκείνα τα αθώα και ειλικρινή μάτια και ένιωσε την καρδιά του να σφίγγεται. Πώς ένα παιδί με τέτοια αγνότητα στο βλέμμα θα μπορούσε να είναι ικανό να κλέψει? «Ελένη», είπε με βαριά φωνή, «πρέπει να σου μιλήσω για κάτι πολύ σοβαρό». Η Σοφία σταμάτησε αυτό που έκανε και κοίταξε τους δύο με ανησυχία. Η προηγούμενη νύχτα ήταν ανήσυχη και για εκείνη. Γνώριζε την Ελένη αρκετά καλά για να ξέρει ότι το κορίτσι ήταν ανίκανο να κλέψει οτιδήποτε. «Βεβαίως, κύριε Δημήτρη». «Έκανα κάτι λάθος?» ρώτησε η Ελένη, ήδη νιώθοντας ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Εκείνη τη στιγμή ο Γιώργος κατέβηκε τρέχοντας τις σκάλες, ακόμα με τις πιτζάμες του. «Ελένη, καλή ξεμέρα». «Καλημέρα, Γιώργο», απάντησε προσπαθώντας να διατηρήσει το χαμόγελο παρά την ένταση που ένιωθε στον αέρα. «Γιώργο, τι θα έλεγες να πάρεις πρωινό στην αυλή σήμερα?» «Είναι μια υπέροχη μέρα», πρότεινε η Σοφία, προσπαθώντας να απομακρύνει το αγόρι από την έντονη συζήτηση που πλησίαζε. Μετά που ο Γιώργος και η Σοφία βγήκαν, ο Δημήτρης κάθισε στο τραπέζι και έκανε νόημα στην Ελένη να καθίσει επίσης. «Ελένη, χθες βοήθησες την Κατερίνα να οργανώσει την γκαρνταρόμπα, έτσι δεν είναι?» άρχισε. «Ναι, κύριε».
«Η κυρία Κατερίνα μου ζήτησε να τη βοηθήσω να ξεχωρίσω ρούχα για δωρεά», απάντησε, παραξενεμένη με την ερώτηση. «Και σου έδειξε μερικά κοσμήματα?» Μου έδειξε, ναι. Ήταν πολύ όμορφα. Μάλιστα μου πρόσφερε ένα βραχιόλι για δώρο, αλλά δεν το δέχτηκα γιατί το θεώρησα πολύ ακριβό», εξήγησε η Ελένη με ειλικρίνεια. Ο Δημήτρης εξεπλάγει με την απάντηση. Η Κατερίνα είχε παραλείψει αυτό το μέρος της ιστορίας. «Σου πρόσφερε το βραχιόλι?» «Μου το πρόσφερε, αλλά είπα ότι δεν μπορούσα να το δεχτώ. Είπα ότι εσείς μου είχατε δώσει ήδη όλα όσα χρειαζόμουν», επιβεβαίωσε η Ελένη. Η ειλικρίνεια στη φωνή του κοριτσιού έκανε τον Δημήτρη να διστάσει. Υπήρχε κάτι που δεν τέριαζε στην εκδοχή της Κατερίνας. «Ελένη, το βραχιόλι εξαφανίστηκε. Βρέθηκε ανάμεσα στα παιχνίδια του Γιώργου», είπε, παρατηρώντας προσεκτικά την αντίδρασή της. Το πρόσωπο της Ελένης συσπάστηκε από γνήσια σύγχυση. «Πώς δηλαδή, κύριε? Δεν κατάλαβα». «Δεν πήρες εσύ το βραχιόλι?» ρώτησε απευθείας. «Όχι. Ποτέ δεν θα έπαιρνα κάτι που δεν μου ανήκει. Η γιαγιά μου με δίδαξε ότι το να κλέβεις είναι λάθος ακόμα και όταν περνάς δυσκολίες», απάντησε η Ελένη με σθένος, δάκρυα άρχισαν να σχηματίζονται στα μάτια της. Το γνήσιο συναίσθημα στη φωνή του κοριτσιού άγγιξε βαθιά τον Δημήτρη. Αυτή δεν ήταν η αντίδραση κάποιου ένοχου που προσπαθεί να ψευστεί. Ήταν η αντίδραση κάποιου που κατηγορείται ψευδός. «Κύριε Δημήτρη, πιστεύετε ότι είμαι κλέφτρα?» ρώτησε η Ελένη με σπασμένη φωνή. Ο Δημήτρης ένιωσε απέσια βλέποντας τον πόνο στα μάτια του κοριτσιού. «Εγώ δεν ξέρω τι να σκεφτώ, Ελένη. Τα στοιχεία...» «Ποια στοιχεία? Δεν πήρα τίποτα», επέμεινε, τώρα κλαίγοντας ανοιχτά. «Ορκίζομαι στην ψυχή της γιαγιάς μου ότι δεν πήρα αυτό το βραχιόλι». Εκείνη τη στιγμή η Σοφία επέστρεψε τρέχοντας στην κουζίνα. Είχε ακούσει το κλάμα της Ελένης και δεν μπορούσε να μείνει μακριά. «Κύριε Δημήτρη, με όλο το σεβασμό, κάνετε ένα τρομερό λάθος», είπε η Σοφία με θάρρος. «Γνωρίζω αυτό το κορίτσι εδώ και μια εβδομάδα και μπορώ να εγγυηθώ ότι δεν είναι ικανή να κλέψει ούτε ένα ψίχουλο ψωμιού. Σοφία, καταλαβαίνω την αγάπη σου για την Ελένη, αλλά τα γεγονότα...» άρχισε ο Δημήτρης. «Ποια γεγονότα, κύριε? Ένα βραχιόλι εμφανίστηκε ανάμεσα στα παιχνίδια και αυτόματα υποθέτουμε ότι ήταν η Ελένη που το έβαλε εκεί», διέκοψε η Σοφία. «Κάποιος άλλος θα μπορούσε να έχει βάλει εκείνο το βραχιόλι εκεί». Ο Δημήτρης σταμάτησε και κοίταξε τη Σοφία. Η οικιακή βοηθός είχε δίκιο. Είχε υποθέσει την ενοχή της Ελένης βασισμένος μόνο στη μαρτυρία της Κατερίνας και στην τοποθεσία του βραχιολιού. «Τι υπονοείς, Σοφία?» ρώτησε. Η Σοφία πήρε μια βαθιά ανάσα. Ήξερε ότι διακινδύνευε τη δουλειά της, αλλά δεν μπορούσε να μείνει σιωπηλή βλέποντας μια αδικία να διαπράτεται. «Κύριε Δημήτρη, θα μιλήσω ευθέως. Η κυρία Κατερίνα ποτέ δεν συμπάθησε την Ελένη. Από την πρώτη μέρα προσπάθησε να σας πείσει να στείλετε το κορίτσι μακριά. Είναι πολύ βολικό που ακριβώς τώρα εμφανίζεται μια απόδειξη εναντίον της». Η Ελένη σταμάτησε να κλαίει και κοίταξε τη Σοφία με ευγνωμοσύνη. Επιτέλους, κάποιος υπερασπιζόταν την αθωότητά της. Ο Δημήτρης έμεινε σιωπηλός, επεξεργαζόμενος τα λόγια της Σοφίας. Ήταν αλήθεια ότι η Κατερίνα είχε αντιταχθεί από την αρχή στην παρουσία της Ελένης στο σπίτι. «Αλλά γιατί θα έκανε κάτι τέτοιο?» ρώτησε. «Μόνο εκείνη μπορεί να απαντήσει σε αυτό, κύριε». «Αλλά μπορώ να εγγυηθώ ότι η Ελένη είναι αθώα», δήλωσε η Σοφία με πεποίθηση. Εκείνη τη στιγμή η Κατερίνα κατέβηκε τις σκάλες, ήδη έτοιμη για έξοδο. Όταν είδε τη σκηνή, την Ελένη να κλαίει, τη Σοφία να φαίνεται αγανακτισμένη και τον Δημήτρη σκεπτικό, ήξερε ότι το σχέδιό της λειτουργούσε. «Καλημέρα», είπε με ψεύτικη ανησυχία. «Συνέβη κάτι?» «Συζητούσαμε για το βραχιόλι», είπε ο Δημήτρης. «Α, ναι. Είναι μια πολύ λυπηρή κατάσταση. Αλλά νομίζω ότι είναι καλύτερα να το λύσουμε όσο το δυνατόν συντομότερα. Δεν μπορούμε να επιτρέψουμε αυτού του είδους τη συμπεριφορά να συνεχιστεί», είπε η Κατερίνα, κοιτάζοντας την Ελένη με ψεύτικη συμπόνια. «Κυρία Κατερίνα», είπε η Ελένη με σταθερή φωνή, παρά τα δάκρυα, «δεν πήρα το βραχιόλι σας. Ποτέ δεν θα έκλεβα τίποτα από κανέναν. Αγαπητή μου, καταλαβαίνω ότι είναι δύσκολο να το παραδεχτείς, αλλά μερικές φορές τα παιδιά κάνουν πράγματα από παρόρμηση», είπε η Κατερίνα συγκαταβατικά. «Δεν λέω ψέματα», φώναξε η Ελένη σηκωνόμενη από την καρέκλα. «Δεν είμαι κλέφτρα». Η απελπισμένη κραυγή του κοριτσιού αντίχησε στο σπίτι, φτάνοντας μέχρι την αυλή όπου έπαιζε ο Γιώργος. Το αγόρι, τρομαγμένο από τον τόνο απελπισίας στη φωνή της φίλης του,
έτρεξε μέσα στο σπίτι. «Ελένη, γιατί κλαις?» ρώτησε ο Γιώργος τρέχοντας να αγκαλιάσει το κορίτσι. «Γιώργο, γύρνα στην αυλή. Οι ενήλικες συζητούν», διέταξε η Κατερίνα ψυχρά. «Όχι, Ελένη, λυπημένη, θέλω να βοηθήσω», είπε ο Γιώργος, αγκαλιάζοντας προστατευτικά την Ελένη. Ο Δημήτρης παρατήρησε τη σκηνή με σφιγμένη καρδιά. Ο γιος του, με όλη την αθωότητα και την ειδική του διαίσθηση, υπερασπιζόταν ενστικτωδώς την Ελένη. «Κατερίνα», είπε ο Δημήτρης αργά, «είσαι απόλυτα σίγουρη ότι η Ελένη πήρε το βραχιόλι?» «Φυσικά και είμαι. Ποιος άλλος θα μπορούσε να ήταν? Το βραχιόλι ήταν στην καρνταρόμπα μου, μόνο εμείς οι δύο ήμασταν εκεί, και μετά εμφανίστηκε ανάμεσα στα παιχνίδια». «Είναι προφανές», απάντησε η Κατερίνα αρχίζοντας να εκνευρίζεται με τον δισταγμό του συζύγου της. «Αλλά είπες ότι της πρόσφερες το βραχιόλι. Γιατί δεν το ανέφερες αυτό χθες?» ρώτησε ο Δημήτρης. Η Κατερίνα έμεινε προσωρινά αμήχανη. «Αυτό δεν έχει σημασία. Το πρόσφερα ως δοκιμή για να δω πώς θα αντιδρούσε. Και προφανώς δεν αντιστάθηκε στον πειρασμό μετά». «Αυτό δεν βγάζει νόημα», είπε η Σοφία με θάρρος. «Αν ήθελε το βραχιόλι, γιατί δεν το δέχτηκε όταν της προσφέρθηκε? Γιατί να το κλέψει μετά?» Η Κατερίνα έγινε εμφανώς νευρική με τις ερωτήσεις. «Προστατεύεται μια κλέφτρα». «Αυτό είναι απαράδεκτο». «Κατερίνα», είπε ο Δημήτρης με σταθερή φωνή, «θέλω να σκεφτείς καλά και να μου απαντήσεις. Είσαι απόλυτα σίγουρη, μπορείς να ορκιστείς σε ό,τι είναι ιερό, ότι ήταν η Ελένη που πήρε αυτό το βραχιόλι?» Η Κατερίνα κοίταξε στα μάτια του συζύγου της και συνειδητοποίησε ότι την υποψιαζόταν. Το σχέδιό της κατέρεε. «Πώς τολμάς να αμφισβητείς τα λόγια μου?» αντέτεινε, προσπαθώντας να αλλάξει το επίκεντρο. «Δεν αμφισβητώ. Ζητώ επιβεβαίωση». «Είναι μια πολύ σοβαρή κατηγορία», επέμεινε ο Δημήτρης. Ο Γιώργος, που παρακολουθούσε τα πάντα χωρίς να καταλαβαίνει πλήρως, πλησίασε τον πατέρα του και τράβηξε το μανίκι του. «Μπαμπά», είπε με τη χαρακτηριστική του προφορά, «Ελένη δεν παίρνει πράγματα. Ελένη καλή». Η αθωότητα και η βεβαιότητα στη φωνή του γιού του άγγιξαν βαθιά τον Δημήτρη. Ο Γιώργος, με την ιδιαίτερη αγνότητά του, μπορούσε να βλέπει τους ανθρώπους όπως πραγματικά ήταν. «Γιώργο, είδες κάτι χθες, όταν η Ελένη έπαιζε μαζί σου?» ρώτησε ο Δημήτρης, γονατίζοντας το ύψος του γιού του. «Είδα Κατερίνα να πειράζει τα παιχνίδια όταν Ελένη δεν έβλεπε», είπε ο Γιώργος αθώα. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκκοφαντική. Όλοι στην κουζίνα κοίταξαν την Κατερίνα που έγινε άσπρη σαν χαρτί. «Τι είπες, Γιώργο?» ρώτησε ο Δημήτρης με ελεγχόμενη φωνή. «Κατερίνα έκρυψε πράγμα γυαλιστερό στο αρκουδάκι όταν Ελένη δεν κοίταζε», επανέλαβε ο Γιώργος χωρίς να καταλαβαίνει τη σοβαρότητα αυτού που αποκάλυπτε. Η αλήθεια είχε αποκαλυφθεί από το πιο αγνό και αθώο στόμα του σπιτιού. Ο Δημήτρης σηκώθηκε αργά και αντιμετώπισε την Κατερίνα, που δεν μπορούσε πλέον να διατηρήσει τη μάσκα της αθωότητας. «Κατερίνα», είπε με επικίνδυνα ήρεμη φωνή, «έχεις κάτι να μου εξηγήσεις». Η σιωπή στην κουζίνα ήταν τόσο έντονη που μπορούσες να ακούσεις το τικ-τακ του ρολογιού στον τοίχο. Η Κατερίνα έμεινε ακίνητη για μερικά δευτερόλεπτα. Το πρόσωπό της άλλαζε διάφορα χρώματα, καθώς προσπαθούσε να βρει μια εξήγηση για αυτό που είχε αποκαλύψει ο Γιώργος. Ο Δημήτρης την κοιτούσε με ένα μείγμα δυσπιστίας και αυξανόμενου θυμού. Η γυναίκα με την οποία είχε παντρευτεί, στην οποία είχε εμπιστευτεί τη φροντίδα του γιού του, είχε στήσει μια σκληρή κατάσταση εναντίον ενός αθώου κοριτσιού. «Κατερίνα», επανέλαβε ελέγχοντας τη φωνή του, «περιμένω μια εξήγηση». Η Κατερίνα προσπάθησε να διατηρήσει την αυτοκυριαρχία της, αλλά η νευρικότητά της ήταν εμφανής. «Δημήτρη, θα πιστέψεις τα μπερδεμένα λόγια ενός ειδικού παιδιού. Ο Γιώργος μπορεί να έχει κάνει λάθος, να έχει μπερδέψει τα πράγματα. Ο Γιώργος δεν λέει ψέματα», είπε ο Δημήτρης σταθερά, «και το ξέρεις αυτό. Τα παιδιά με σύνδρομο Down είναι γνωστά για την ειλικρίνειά τους». Η Σοφία πλησίασε την Ελένη, που είχε σταματήσει να κλαίει και παρακολουθούσε τη σκηνή με ένα μείγμα ελπίδας και φόβου. Η οικιακή βοηθός κράτησε στοργικά το χέρι του κοριτσιού. «Γιώργο», είπε ο Δημήτρης γονατίζοντας ξανά στο ύψος του γιού του, «μπορείς να μου πεις ακριβώς τι είδες χθες?»
Το αγόρι κοίταξε την Κατερίνα μετά τον πατέρα του, αντιλαμβανόμενο ότι υπήρχε μια ένταση στον αέρα που δεν καταλάβαινε πλήρως. «Ελένη και εγώ παίζαμε. Κατερίνα ήρθε, είπε στην Ελένη να πιει νερό», άρχισε ο Γιώργος αργά, κάνοντας προσπάθεια να εκφραστεί καθαρά. «Και μετά», ενθάρρυνε ο Δημήτρης, «Ελένη πήγε, Κατερίνα πήρε πράγμα γυαλιστερό από τσέπη, έβαλε στο αρκουδάκι», συνέχισε ο Γιώργος, χειρονομώντας για να βοηθήσει στην εξήγηση. Η Κατερίνα συνειδητοποίησε ότι δεν υπήρχε πλέον τρόπος να αρνηθεί. Η στρατηγική της είχε αποκαλυφθεί από το λιγότερο αναμενόμενο άτομο, εκείνο το αγόρι που πάντα θεωρούσε ανίκανο να κατανοήσει περίπλοκες καταστάσεις. «Αυτό είναι γελίο», προσπάθησε μια τελευταία φορά. «Δημιουργείται μια φαντασίωση βασισμένη στα μπερδεμένα λόγια ενός παιδιού». «Κατερίνα», ο Δημήτρης σηκώθηκε, η φωνή του αντιχούσε στην κουζίνα. «Φτάνουν τα ψέματα, ο γιος μου μπορεί να έχει δυσκολίες με την ομιλία, αλλά το μυαλό του είναι διαυγές. Ξέρει ακριβώς τι είδε». Η Ελένη, που είχε παραμείνει σιωπηλή κατά τη διάρκεια όλης της αποκάλυψης, βρήκε επιτέλους τη φωνή της. «Γιατί το κάνατε αυτό σε μένα?» ρώτησε με δάκρυα στα μάτια, αλλά χωρίς θυμό, μόνο βαθιά θλίψη. Η αθώα ερώτηση του κοριτσιού χτύπησε την Κατερίνα κατευθείαν. Για μια στιγμή δίστασε, σαν να συνειδητοποιούσε επιτέλους τη σκληρότητα των πράξεών της. Εγώ, άρχισε, αλλά δεν μπόρεσε να ολοκληρώσει τη φράση. «Θα σου πω εγώ γιατί», είπε ο Δημήτρης, η φωνή του φορτωμένη με απογοήτευση. «Επειδή δεν αντέχεις να βλέπεις την ευτυχία του γιού μου. Επειδή προτιμάς ο Γιώργος να είναι δυστυχισμένος από το να δεχτείς ότι ένα κορίτσι ταπεινής καταγωγής μπορεί να φέρει χαρά στην οικογένειά μας». Η Σοφία κούνησε το κεφάλι συγκλονισμένη. «Κυρία Κατερίνα, πώς μπορέσατε να κάνετε μια τέτοια κακία σε ένα αθώο παιδί?» Η Κατερίνα τελικά εξεράγει, δείχνοντας το πραγματικό της πρόσωπο. «Δεν καταλαβαίνετε. Αυτό το κορίτσι καταστρέφει τα πάντα. Από τότε που ήρθε εδώ, όλη η προσοχή πήγε σε αυτήν. Ο Δημήτρης δεν με κοιτάζει πια. Οι άνθρωποι σχολιάζουν την φιλανθρωπία της οικογένειας, λες και είμαστε υποχρεωμένοι να στεγάσουμε οποιαδήποτε εμφανιστεί». «Οποιαδήποτε», ο Δημήτρης επανέλαβε τις λέξεις με δυσπιστία. «Κατερίνα, μιλάμε για ένα παιδί 12 ετών που κοιμόταν στο δρόμο. Ακριβώς, ένα κορίτσι του δρόμου. Δεν βλέπεις πώς αυτό επηρεάζει την κοινωνική μας εικόνα?» «Τι σκέφτονται στη λέσχη?» φώναξε η Κατερίνα, αποκαλύπτοντας επιτέλους τις πραγματικές της ανησυχίες. Η Ελένη μαζεύτηκε ακούγοντας αυτά τα σκληρά λόγια. Ακόμα και μετά από όλα όσα είχαν συμβεί, πονούσε να ακούει να την αποκαλούν κορίτσι του δρόμου με τόση περιφρόνηση. Ο Γιώργος, αντιλαμβανόμενος ότι η Ελένη ήταν ξανά λυπημένη, πλησίασε και κράτησε το χέρι της. «Ελένη, μην ακούς. Κατερίνα, κακιά. Εσύ, καλή». Η αγνότητα της χειρονομίας του Γιώργου ερχόταν σε απόλυτη αντίθεση με τη μικροπρέπεια που επέδειξε η Κατερίνα. Ο Δημήτρης ένιωσε ντροπή που είχε παντρευτεί μια τόσο ψυχρή και υπολογιστική γυναίκα. «Κατερίνα», είπε με ελεγχόμενη αλλά σταθερή φωνή, «θέλω να φύγεις από το σπίτι μου τώρα». «Πώς?» ρώτησε άπιστη. «Άκουσες. Μάζεψε τα πράγματά σου και φύγε. Δεν θέλω να σε ξαναδώ κοντά στον γιο μου ή στην Ελένη», διέταξε ο Δημήτρης. «Με διώχνεις εξαιτίας ενός κοριτσιού του δρόμου?» ρώτησε η Κατερίνα. Ο τόνος της φωνής της αυξανόταν. «Σε διώχνω επειδή αποδείχτηκες σκληρή και ψεύτρα. Προσπάθησες να καταστρέψεις τη ζωή ενός αθώου παιδιού για να ικανοποιήσεις τη ματαιοδοξία σου και τις προκαταλήψεις σου», απάντησε ο Δημήτρης. Η Κατερίνα κοίταξε γύρω στην κουζίνα, αναζητώντας κάποια υποστήριξη, αλλά βρήκε μόνο βλέμματα αποδοκιμασίας. Η Σοφία την κοιτούσε με περιφρόνηση, η Ελένη με θλίψη, ο Γιώργος με σύγχυση και ο Δημήτρης με μια αποφασιστικότητα που δεν είχε δει ποτέ πριν. «Πολύ καλά», είπε τελικά, προσπαθώντας να διατηρήσει κάποια αξιοπρέπεια. «Αλλά μην νομίζεις ότι αυτό θα μείνει έτσι. Θα παλέψω για τα δικαιώματά μου». «Πάλεψε όσο θέλεις. Δεν θα έχεις κανένα δικαίωμα στον γιο μου ή στα περιουσιακά μου στοιχεία». «Όχι μετά από αυτό που έκανες», απάντησε ο Δημήτρης κατηγορηματικά. Η Κατερίνα βγήκε από την κουζίνα με βαριά βήματα, ανέβηκε τις σκάλες και άρχισε να ετοιμάζει τα πράγματά της. Ο ήχος από πόρτες που χτυπούσαν και συρτάρια που άνοιγαν και έκλειναν με δύναμη αντιχούσε στο σπίτι.
Η Σοφία αγκάλιασε την Ελένη με στοργή. «Ηρέμησε, αγαπητή μου. Η αλήθεια βγήκε στην επιφάνεια, δεν χρειάζεται να ανησυχείς πια». Η Ελένη ακόμα επεξεργαζόταν όλα όσα είχαν συμβεί. «Κυρία Σοφία, πιστεύετε ότι ο κύριος Δημήτρης θα με αφήσει ακόμα να μείνω?» «Αγαπητή μου, μετά από όλα όσα συνέβησαν, είμαι σίγουρη ότι δεν θα πας πουθενά», απάντησε η Σοφία με στοργή. Ο Δημήτρης πλησίασε την Ελένη και γονάτισε μπροστά της. «Ελένη, συγχώρεσέ με. Θα έπρεπε να σε είχα εμπιστευτεί από την αρχή. Ξέρω ότι αυτό δεν δικαιολογεί τον πόνο που προκαλέσαμε, αλλά...» «Δεν χρειάζεται να ζητήσετε συγγνώμη, κύριε Δημήτρη», διέκοψε η Ελένη. «Δεν γνωρίζατε την αλήθεια. Και καταλαβαίνω ότι μπερδευτήκατε με τα στοιχεία». Η ωριμότητα και η γενεοδωρία του κοριτσιού εντυπωσίασαν για άλλη μια φορά τον Δημήτρη. Στα 12 χρόνια της επιδείκνυε περισσότερη σοφία και συγχώρεση από πολλούς ενήλικες. «Ελένη», είπε ο Γιώργος τραβώντας το μανίκι του πουκαμίσου της, «δεν... θα... φύγεις τώρα». «Δεν θα φύγω, Γιώργο. Αν ο μπαμπάς σου το επιτρέπει, θα μείνω εδώ μαζί σας», απάντησε, χαμογελώντας για πρώτη φορά μετά από 2 μέρες. «Φυσικά και θα μείνεις», είπε ο Δημήτρης συγκινημένος. «Αυτό είναι το σπίτι σου τώρα, για πάντα». 1 ώρα αργότερα, η Κατερίνα κατέβηκε τις σκάλες, κουβαλώντας 2 μεγάλες βαλίτσες. Σταμάτησε στην πόρτα της κουζίνας και κοίταξε τη σκηνή. Ο Δημήτρης, η Ελένη και ο Γιώργος ζωγράφιζαν μαζί στο τραπέζι, ενώ η Σοφία ετοίμαζε το μεσημεριανό τραγουδώντας. Ήταν η εικόνα μιας ευτυχισμένης οικογένειας, κάτι που η ίδια δεν είχε καταφέρει ποτέ να δημιουργήσει εκεί. «Δημήτρη», είπε μια τελευταία φορά, «θα μετανιώσεις για αυτή την απόφαση». Ο Δημήτρης σήκωσε τα μάτια από το σχέδιο. «Το μόνο για το οποίο μετανιώνω είναι που δεν κατάλαβα νωρίτερα ποια πραγματικά ήσουν». Η Κατερίνα βγήκε από το σπίτι χτυπώντας την πόρτα. Ο ήχος της πύλης που έκλεινε σηματοδότησε το τέλος ενός επώδυνου κεφαλαίου στη ζωή αυτής της οικογένειας. Στη σιωπή που ακολούθησε, ο Γιώργος σηκώθηκε από το τραπέζι και έτρεξε στο παράθυρο. Παρατήρησε το αυτοκίνητο της Κατερίνας να απομακρύνεται στο δρόμο και μετά επέστρεψε κοντά στην Ελένη και τον Δημήτρη. «Κατερίνα, πήγε, μακριά, για πάντα», ρώτησε. «Για πάντα, γέ μου», επιβεβαίωσε ο Δημήτρης, αγκαλιάζοντας το αγόρι. Ο Γιώργος σκέφτηκε για μια στιγμή και μετά χαμογέλασε. «Καλά, τώρα, Ελένη, μένει, πάντα». Η αθωότητα και η χαρά του αγοριού έκαναν όλους να γελάσουν για πρώτη φορά μετά από μέρες. Η Σοφία πλησίασε το τραπέζι σκουπίζοντας τα μάτια της με την ποδιά. «Κύριε Δημήτρη», είπε συγκινημένη, «μπορώ να πω ότι αυτό το σπίτι ποτέ δεν ήταν τόσο ευτυχισμένο όσο θα είναι από σήμερα». Ο Δημήτρης κοίταξε γύρω, στη Σοφία, που ήταν σαν μητέρα για εκείνον στον Γιώργο, τον ιδιαίτερο και αγαπημένο γιο του, και στην Ελένη, το γενναίο κορίτσι που είχε φέρει το φως πίσω στις ζωές τους. «Η Σοφία έχει δίκιο», είπε. «Από σήμερα είμαστε επίσημα μια οικογένεια». Η Ελένη ένιωσε δάκρυα χαράς να κυλούν στα μάγουλά της. Μετά από 4 χρόνια που κοιμόταν στους δρόμους, ονειρευόμενη την ημέρα που θα είχε ξανά ένα σπίτι, είχε βρει επιτέλους όχι μόνο ένα σπίτι, αλλά μια οικογένεια που την αγαπούσε πραγματικά. «Κύριε Δημήτρη», είπε διστακτικά, «μπορώ να κάνω μια ερώτηση?» «Φυσικά μπορείς να ρωτήσεις οτιδήποτε». «Εσείς θα θέλατε να είστε ο πατέρας μου?» ρώτησε με φωνή πνιγμένη από συγκίνηση. Ο Δημήτρης ένιωσε την καρδιά του να σφίγγεται από ευτυχία. Αγκάλιασε την Ελένη σφιχτά και ψιθύρισε. «Θα ήταν η μεγαλύτερη τιμή της ζωής μου». Ο Γιώργος πήδηξε από χαρά. «Τώρα, Ελένη, αδελφή μου, αληθινή». Η Σοφία χειροκρότησε συγκινημένη με τη σκηνή. Το σπίτι ήταν επιτέλους πλήρες, γεμάτο με την αληθινή αγάπη που πάντα θα έπρεπε να υπήρχε εκεί. Εκείνο το απόγευμα, ο Δημήτρης έκανε μερικά σημαντικά τηλεφωνήματα. Πρώτα επικοινώνησε με τον δικηγόρο του για να ξεκινήσει τις διαδικασίες διαζυγίου από την Κατερίνα και υιοθεσίας της Ελένης. Μετά, τηλεφώνησε στον Δευτέριο Αλέξανδρο για να του πει τα νέα. «Δημήτρη, είμαι πολύ χαρούμενος για σας», είπε ο παιδίατρος στο τηλέφωνο. «Η Ελένη θα φέρει ακόμα περισσότερα ωφέλη για την ανάπτυξη του Γιώργου ως αδελφή από ό,τι έφερνε ήδη ως φίλη. Γιατρέ, θέλω να τους εγγράψω και τους 2 στο ίδιο σχολείο. Πιστεύετε ότι είναι καλή ιδέα?» ρώτησε ο Δημήτρης. «Εξαιρετική ιδέα. Η σχολική ένταξη θα είναι πολύ ευκολότερη για τον Γιώργο έχοντας μια αδελφή δίπλα του για να τον υποστηρίζει». Όταν ο Δημήτρης έκλεισε το τηλέφωνο,
βρήκε την Ελένη και το Γιώργο να παίζουν στην αυλή. Το κορίτσι είχε διδάξει ένα νέο παιχνίδι στο αγόρι, που γελούσε με την καρδιά του σε κάθε επιτυχία. «Ελένη», φώναξε ο Δημήτρης, «αύριο θα πάμε για ψώνια. Χρειάζεσαι καινούρια ρούχα, σχολικά είδη και όλα όσα αξίζει να έχει μια κόρη μου». «Μπαμπά», είπε, δοκιμάζοντας τη λέξη για πρώτη φορά, «μπορώ να ζητήσω κάτι?» «Φυσικά, κόρη μου. Τι θέλεις?» «Μπορούμε να αγοράσουμε πράγματα και για τον Γιώργο, για να γιορτάσουμε τη νέα μας οικογένεια». Ο Δημήτρης χαμογέλασε, για άλλη μια φορά εντυπωσιασμένος από τη γενεοδωρία αυτού του ξεχωριστού κοριτσιού. «Φυσικά. Θα κάνουμε μια γιορτή αγορών για όλη την οικογένεια». Το βράδυ, κατά τη διάρκεια του δείπνου, η Σοφία είχε ετοιμάσει ένα ειδικό γεύμα για να γιορτάσουν. Το τραπέζι ήταν στρωμένο με τα πιο όμορφα πιάτα του σπιτιού, αναμένα κεριά και λουλούδια από τον κήπο, στολίζοντας το κέντρο. «Σοφία, τι φροντίδα», επένεσε ο Δημήτρης. «Είναι για να γιορτάσουμε τη νέα μας οικογένεια, κύριε. Και μπορώ να πω ότι αυτό είναι το πρώτο πραγματικά ευτυχισμένο γεύμα που ετοιμάζω σε αυτό το σπίτι», είπε με λαμπερά μάτια. Κατά τη διάρκεια του γεύματος μιλούσαν για το μέλλον. Ο Δημήτρης μίλησε για τα σχέδια για το σχολείο, τις εξωσχολικές δραστηριότητες και τα ταξίδια που θα μπορούσαν να κάνουν μαζί. «Μπαμπά», είπε η Ελένη, «μπορώ να συνεχίσω να βοηθάω την κυρία Σοφία στις δουλειές του σπιτιού. Μου αρέσει να νιώθω χρήσιμη». «Φυσικά, κόρη μου. Αλλά τώρα θα είναι επειδή θέλεις να βοηθάς, όχι επειδή πρέπει να εργάζεσαι. Υπάρχει μεγάλη διαφορά». Ο Γιώργος συμμετείχε επίσης στη συζήτηση, ενθουσιασμένος με την προοπτική να έχει μια αδελφή στο ίδιο σχολείο. «Ελένη θα με προστατεύει από τα κακά παιδιά». «Πάντα, Γιώργο. Είμαστε αδέλφια τώρα. Τα αδέλφια προστατεύουν το ένα το άλλο», υποσχέθηκε η Ελένη κρατώντας το χέρι του. Μετά το δείπνο, ο Δημήτρης κάλεσε τους δύο στο γραφείο του. Είχε ετοιμάσει μια έκπληξη. «Παιδιά, θέλω να σας δείξω κάτι», είπε ανοίγοντας έναν φάκελο με έγγραφα. Ήταν τα χαρτιά για να επισημοποιήσουν την υιοθεσία της Ελένης. Το πλήρες όνομά της τώρα θα ήταν Ελένη Αναστασία Παπαδοπούλου, διατηρώντας το όνομα της γιαγιάς της ως φόρο τιμής. «Από αύριο, όταν καταθέσουμε αυτά τα έγγραφα, θα είσαι επίσημα κόρη μου, Ελένη», ανακοίνωσε ο Δημήτρης. Η Ελένη αγκάλιασε τον θετό πατέρα της με όλες τις δυνάμεις. Για πρώτη φορά από τότε που έφυγε η γιαγιά της, ένιωθε πραγματικά προστατευμένη και αγαπημένη. «Και Γιώργο», συνέχισε ο Δημήτρης, «εσύ θα είσαι ο μεγαλύτερος αδελφός. Έχεις μια σημαντική ευθύνη τώρα. Θα φροντίζω την Ελένη. Πάντα», υποσχέθηκε ο Γιώργος περήφανα. Αργότερα, όταν τα παιδιά είχαν πάει για ύπνο, ο Δημήτρης και η Σοφία μιλούσαν στο σαλόνι. «Κύριε Δημήτρη», είπε η Σοφία, «πήρατε την πιο σωστή απόφαση της ζωής σας. Αυτό το κορίτσι θα φέρει πολλή ευτυχία σε αυτή την οικογένεια. Σοφία, και εσύ είσαι μέρος αυτής της οικογένειας. Μην το ξεχνάς ποτέ αυτό. Ήσουν καθοριστική για να συμβούν όλα αυτά», είπε ο Δημήτρης με ευγνωμοσύνη. «Ευχαριστώ, κύριε. Το να βλέπω αυτό το σπίτι γεμάτο αγάπη ξανά είναι η μεγαλύτερη ανταμοιβή που θα μπορούσα να έχω». Εκείνο το βράδυ η Ελένη άργησε να κοιμηθεί. Ξαπλωμένη στο κρεβάτι της, το δικό της κρεβάτι, στο δικό της δωμάτιο, στο σπίτι της δικής της οικογένειας, σκέφτηκε τη γιαγιά της. «Γιαγιά», ψιθύρισε κοιτάζοντας από το παράθυρο, «τα κατάφερα. Βρήκα μια οικογένεια που με αγαπάει πραγματικά. Και το καλύτερο απ' όλα είναι ότι τώρα μπορώ να φροντίζω τον Γιώργο, όπως πάντα με δίδασκες να φροντίζω τους άλλους». Ένα απαλό αεράκι μπήκε από το παράθυρο σαν μια στοργική αγκαλιά που ερχόταν από κάπου μακριά. Η Ελένη χαμογέλασε και έκλεισε τα μάτια, κοιμόμενη ήρεμα για πρώτη φορά μετά από χρόνια. Στο διπλανό δωμάτιο, ο Γιώργος ήταν επίσης ξύπνιος, μιλώντας με το αρκουδάκι του, το ίδιο όπου η Κατερίνα είχε κρύψει το βραχιόλι. «Αρκουδάκι», είπε χαμηλόφωνα, «τώρα έχω αδελφή, αληθινή, δεν θα μείνω μόνος πια». Ολόκληρο το σπίτι κοιμήθηκε με ειρήνη εκείνο το βράδυ, τυλιγμένο επιτέλους από την αληθινή αγάπη που πάντα θα έπρεπε να κατοικεί εκεί. 6 μήνες πέρασαν από εκείνη την τραυματική ημέρα που άλλαξε για πάντα τη ζωή της οικογένειας Παπαδοπούλου. Η έπαυλη στην Κηφισιά τώρα ανέπνεε μια εντελώς διαφορετική ενέργεια. Υπήρχαν γέλια που αντιχούσαν στους διαδρόμους, μουσική που έπαιζε στο σαλόνι και ένας κήπος που άνθησε ακόμα πιο όμορφα με τη στοργική φροντίδα της Ελένης. Το κορίτσι που έφτασε πεινασμένο και τρομαγμένο τώρα περπατούσε στους ίδιους χώρους
ως η αγαπημένη κόρη που πραγματικά είχε γίνει. Ο Δημήτρης είχε επισημοποιήσει την υιοθεσία 3 μήνες πριν και από τότε η Ελένη έφερε περήφανα το επώνυμο Παπαδοπούλου. «Μπαμπά, τελείωσα την εργασία των μαθηματικών. Μπορώ να βοηθήσω τον Γιώργο με τη δική του?» ρώτησε η Ελένη, μπαίνοντας στο γραφείο όπου ο Δημήτρης εργαζόταν στο σπίτι. «Φυσικά, κόρη μου. Πώς πάνε οι βαθμοί σου στο σχολείο?» ρώτησε, βγάζοντας τα γυαλιά του και χαμογελώντας της. «Όλοι πάνω από τον μέσο όρο». Η δασκάλα είπε ότι ποτέ δεν είδε ένα παιδί με τόση αποφασιστικότητα να καλύψει το χαμένο χρόνο, απάντησε περήφανα. Ο Δημήτρης συγκινήθηκε. Σε μόλις 6 μήνες, η Ελένη όχι μόνο είχε προσαρμοστεί στο νέο ιδιωτικό σχολείο, αλλά είχε επίσης ξεχωρίσει ανάμεσα στους καλύτερους μαθητές της τάξης. Η εξυπνάδα της, που είχε καταπνιγεί από τη ζωή στους δρόμους, τώρα άνθιζε με όλο της το δυναμικό. «Και ο Γιώργος, πώς θα πάει στο σχολείο?» ρώτησε ο Δημήτρης. «Υπέροχα, μπαμπά. Οι συμμαθητές τον λατρεύουν. Πάντα μένω κοντά του την ώρα του διαλύματος, αλλά δεν χρειάζεται πια τόσο την προστασία μου. Κάνει φίλους μόνος του», είπε η Ελένη με ενθουσιασμό. Η σχολική ένταξη του Γιώργου ήταν απόλυτη επιτυχία. Με την Ελένη στο πλευρό του να τον στηρίζει στις στιγμές δυσκολίας, είχε αναπτύξει αυτοπεποίθηση για να αλληλεπιδρά με άλλα παιδιά και να συμμετέχει ενεργά στις σχολικές δραστηριότητες. «Ελένη», φώναξε ο Γιώργος από τον επάνω όροφο. «Έλα, βοήθησε, με...» «Παρακαλώ». «Έρχομαι, Γιώργο», απάντησε, δίνοντας ένα φιλί στο μέτωπο του πατέρα της πριν ανέβει τρέχοντας. Ο Δημήτρης παρατήρησε την κόρη του να ανεβαίνει τις σκάλες και ένιωσε την καρδιά του να γεμίζει με ευγνωμοσύνη. Αυτό το κορίτσι είχε μεταμορφώσει όχι μόνο τη ζωή του Γιώργου, αλλά και τη δική του. Είχε μάθει ότι η αληθινή αγάπη δεν έχει κοινωνική προέλευση, δεν αγοράζεται με χρήματα και ότι μερικές φορές έρχεται από τις πιο απροσδόκητες πηγές. Στο δωμάτιο του Γιώργου, η Ελένη βρήκε τον αδελφό της να προσπαθεί να συναρμολογήσει ένα παζλ πολύπλοκο για την ηλικία του. «Είναι πολύ δύσκολο, Γιώργο?» ρώτησε καθισμένη στο πάτωμα δίπλα του. «Λίγο δύσκολο, αλλά θέλω να τα καταφέρω μόνος», απάντησε με αποφασιστικότητα. Η Ελένη χαμογέλασε. Ο Γιώργος είχε αναπτύξει πολύ περισσότερη ανεξαρτησία και αυτοπεποίθηση τους τελευταίους μήνες. Εκείνη είχε μάθει να εξισορροπεί την υποστήριξη με την ενθάρρυνση της αυτονομίας του. «Τι θα έλεγες να μείνω εδώ δίπλα σου, αλλά εσύ να συνεχίσεις να προσπαθείς μόνος σου. Αν χρειαστείς βοήθεια, με φωνάζεις», πρότεινε. «Καλή ιδέα», συμφώνησε ο Γιώργος, επιστρέφοντας στη συγκέντρωσή του στα κομμάτια. Καθώς τον παρατηρούσε, η Ελένη σκέφτηκε πόσο είχαν αλλάξει οι ζωές τους. Δεν είχε μόνο βρει μια οικογένεια, αλλά είχε ανακαλύψει και τον σκοπό της ζωής της. Ήθελε να σπουδάσει ειδική παιδαγωγική στο μέλλον για να βοηθάει άλλα παιδιά όπως ο Γιώργος να αναπτύξουν όλο τους το δυναμικό. «Τα κατάφερα», φώναξε ο Γιώργος, αφού τοποθέτησε ένα ιδιαίτερα δύσκολο κομμάτι. «Συγχαρητήρια, είσαι πολύ έξυπνος, Γιώργο», επένεσε η Ελένη αγκαλιάζοντας τον αδελφό της. «Ελένη», είπε ξαφνικά σοβαρεύοντας, «δεν θα φύγεις ποτέ, έτσι?» Ήταν μια ερώτηση που ο Γιώργος έκανε τακτικά, ακόμα επεξεργαζόμενος το τραύμα της συναισθηματικής εγκατάλειψης που είχε υποστεί με την Κατερίνα. «Ποτέ, Γιώργο. Είμαστε αδέλφια για πάντα. Όπου κι αν είμαι θα είσαι κι εσύ. Είναι υπόσχεση», είπε, απλώνοντας το μικρό της δαχτυλάκι προς το μέρος του. Ο Γιώργος έπλεξε το μικρό του δαχτυλάκι με το δικό της, σφραγίζοντας την υπόσχεση που και οι δύο ήξεραν ότι θα ήταν αιώνια. Εκείνο το βράδυ, κατά τη διάρκεια του δείπνου, ο Δημήτρης έκανε μια ειδική ανακοίνωση. «Οικογένεια», άρχισε συμπεριλαμβάνοντας τη Σοφία στη λέξη «Έχω μια έκπληξη για σας». «Τι έκπληξη, μπαμπά?» ρώτησε η Ελένη με περιέργεια. «Στις επόμενες σχολικές διακοπές θα κάνουμε το πρώτο μας οικογενειακό ταξίδι. Πού θα θέλατε να πάμε?» ανακοίνωσε ο Δημήτρης. «Παραλία», φώναξε ο Γιώργος με ενθουσιασμό. «Δεν έχω δει ποτέ τη θάλασσα, πραγματικά», ομολόγησε η Ελένη με λαμπερά μάτια. Τότε αποφασίστηκε. «Πάμε στη Χαλκιδική». «Σοφία, θα έρθεις μαζί μας φυσικά», είπε ο Δημήτρης. «Κύριε Δημήτρη, δεν χρειάζεται...» άρχισε η Σοφία. «Σοφία, είσαι μέρος αυτής της οικογένειας. Δεν το συζητάμε», επέμεινε με στοργή. Η οικιακή βοηθός χαμογέλασε, συγκινημένη. Ούτε εκείνη είχε ποτέ την ευκαιρία να ταξιδέψει
και η προοπτική να δει τη θάλασσα για πρώτη φορά, μαζί με αυτή την οικογένεια που τόσο αγαπούσε, την γέμιζε με χαρά. Μετά το δείπνο, τα παιδιά πήγαν να παίξουν στην αυλή, ενώ ο Δημήτρης και η Σοφία τακτοποιούσαν την κουζίνα. «Κύριε Δημήτρη», είπε η Σοφία, «μπορώ να πω κάτι?» «Φυσικά, Σοφία. Εσείς σώσατε αυτό το κορίτσι, αλλά και εκείνη έσωσε εσάς. Και τον Γιώργο. Αυτό το σπίτι ποτέ δεν ήταν τόσο γεμάτο αγάπη όσο τώρα», είπε με στοργή. Ο Δημήτρης έγνεψε καταφατικά, ξέροντας ότι είχε δίκιο. «Σοφία, μερικές φορές σκέφτομαι ότι η Μαρία έστειλε την Ελένη σε εμάς. Ήξερε ότι ο Γιώργος θα χρειαζόταν μια αδελφή και ότι εγώ θα χρειαζόμουν μια κόρη για να συμπληρώσω τη ζωή μου. Είμαι σίγουρη ότι έτσι ακριβώς έγινε, κύριε. Η αγάπη της κυρίας Μαρίας συνεχίζει να προστατεύει αυτή την οικογένεια», συμφώνησε η Σοφία, κοιτάζοντας από το παράθυρο όπου η Ελένη και ο Γιώργος έπαιζαν κάτω από τα αστέρια. 3 μήνες αργότερα, στην αποφοίτηση της Ελένης από το δημοτικό σχολείο, όλη η οικογένεια ήταν παρούσα στην πρώτη σειρά του αμφιθεάτρου του σχολείου. Το κορίτσι είχε επιλεγεί να εκφωνήσει λόγο ως εκπρόσωπος της τάξης για τους καλύτερους βαθμούς της. «Αγαπητοί συμμαθητές, καθηγητές και οικογένειες», άρχισε η Ελένη στο μικρόφωνο με την αυτοπεποίθηση κάποιου που είχε βρει τη θέση του στον κόσμο. «Όταν ήρθα σε αυτό το σχολείο πριν από 8 μήνες, ήμουν απλώς ένα τρομαγμένο κορίτσι που είχε περάσει 4 χρόνια ζώντας στους δρόμους». Το κοινό έμεινε σιωπηλό, συγκινημένο από την ειλικρίνεια της νεαρής ομιλήτριας. «Σήμερα είμαι εδώ όχι μόνο ως η καλύτερη μαθήτρια της τάξης, αλλά κυρίως ως κόρη, αδελφή και φίλη υπέροχων ανθρώπων που με δίδαξαν ότι η οικογένεια δεν ορίζεται από το αίμα, αλλά από την αγάπη», συνέχισε, κοιτάζοντας τον Δημήτρη, τον Γιώργο και τη Σοφία. «Έμαθα ότι δεν έχει σημασία από πού ερχόμαστε, αλλά ποιοι επιλέγουμε να είμαστε. Ότι η εκπαίδευση είναι το πιο ισχυρό εργαλείο για να μεταμορφώσουμε τις ζωές μας. Και ότι όλοι αξίζουμε μια δεύτερη ευκαιρία για να είμαστε ευτυχισμένοι». Ο Δημήτρης ένιωσε δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό του. Η κόρη του είχε γίνει μια αρθρωμένη, σίγουρη και σοφή νέα. «Γι' αυτό αφιερώνω αυτή την αποφοίτηση όχι μόνο στην οικογένειά μου, που μου έδωσε αγάπη και ευκαιρίες, αλλά και σε όλα τα παιδιά που ακόμα ζουν στους δρόμους, περιμένοντας την ευκαιρία τους να λάμψουν. Είστε ικανοί για απίστευτα πράγματα. Μην εγκαταλείπετε ποτέ τα όνειρά σας», ολοκλήρωσε η Ελένη. Το κοινό σηκώθηκε σε μια συγκινημένη επεφημία. Ο Γιώργος χειροκροτούσε με περισσότερο ενθουσιασμό από όλους, φωνάζοντας «Η αδελφή μου, η καλύτερη». Μετά την τελετή, η οικογένεια συγκεντρώθηκε για να βγάλει φωτογραφίες. Η Ελένη φορούσε το ομορφότερο φόρεμα που είχε ποτέ, μια ειδική δημιουργία που η Σοφία είχε ράψει για την περίσταση. «Μπαμπά», είπε, αγκαλιάζοντας τον Δημήτρη, «ευχαριστώ που πίστεψες σε μένα όταν ούτε εγώ η ίδια δεν πίστευα. Κόρη μου, πάντα ήσουν ξεχωριστή. Εγώ απλώς σε βοήθησα να το ανακαλύψεις», απάντησε συγκινημένος. Αργότερα στο σπίτι η οικογένεια γιόρτασε με ένα πάρτι έκπληξη που είχε οργανώσει η Σοφία. Υπήρχε τούρτα, διακόσμηση και ακόμη και μερικοί συμμαθητές της Ελένης που είχαν προσκληθεί. Κατά τη διάρκεια του πάρτι η Ελένη απομακρύνθηκε λίγο από τη φασαρία και πήγε στην αυλή όπου όλα είχαν ξεκινήσει χρόνια πριν. Κάθισε κάτω από το ίδιο δέντρο όπου είχε γνωρίσει τον Γιώργο και όπου η ζωή της είχε αλλάξει για πάντα. Ο Δημήτρης την βρήκε εκεί λίγα λεπτά αργότερα. «Τι σκέφτεσαι, κόρη μου?» ρώτησε καθισμένος δίπλα της. «Πόσο απρόβλεπτη είναι η ζωή, μπαμπά. Πριν από 2 χρόνια κοιμόμουν σε υπόστεγα και ζητούσα φαγητό. Σήμερα αποφοίτησα ως η καλύτερη μαθήτρια της τάξης και έχω μια υπέροχη οικογένεια», είπε σκεπτική. «Και τι θέλεις να κάνεις τώρα?» ρώτησε ο Δημήτρης. «Θέλω να σπουδάσω πολύ, να μπω σε ένα καλό πανεπιστήμιο και να γίνω δασκάλα ειδικευμένη στην ενταξιακή εκπαίδευση. Θέλω να βοηθήσω άλλα ξεχωριστά παιδιά όπως ο Γιώργος να ανακαλύψουν το δυναμικό τους», είπε με αποφασιστικότητα. «Και εγώ θα υποστηρίξω κάθε βήμα αυτής της πορείας», υποσχέθηκε ο Δημήτρης. Ο Γιώργος εμφανίστηκε τρέχοντας στην αυλή, ψάχνοντας τους δύο. «Μπαμπά, Ελένη, ελάτε να με δείτε την τούρτα. Σοφία έφτιαξε σχέδιο με τους 3 μας», φώναξε ενθουσιασμένος. Οι 3 επέστρεψαν στο πάρτι μαζί, χέρι-χέρι, συμβολίζοντας την ακατάλητη ενότητα που είχαν χτίσει. Στο τραπέζι, η τούρτα πραγματικά είχε ένα σχέδιο από γλάσο που αναπαριστούσε την οικογένεια. Τον Δημήτρη, την Ελένη, τον Γιώργο και τη Σοφία, όλοι χαμογελαστοί και αγκαλιασμένοι.
«Σοφία, είναι τέλειο», επένεσε η Ελένη, αγκαλιάζοντας τη γυναίκα που είχε γίνει σαν γιαγιά για εκείνη. «Έτσι σας βλέπω κάθε μέρα, αγαπητή μου, μια οικογένεια ενωμένη από αληθινή αγάπη», είπε η Σοφία συγκινημένη. Καθώς έκοβαν την τούρτα και μοίραζαν τα κομμάτια, η Ελένη κοίταξε γύρω από το τραπέζι και ένιωσε πλήρης. Είχε βρει όχι απλώς ένα σπίτι, αλλά ένα σπιτικό. Όχι απλώς μια οικογένεια, αλλά ανθρώπους που την αγαπούσαν ανεβόρον. Εκείνο το βράδυ, αφού όλοι οι καλεσμένοι είχαν φύγει, η οικογένεια συγκεντρώθηκε στο σαλόνι για να παρακολουθήσουν μια ταινία μαζί. Μια παράδοση που είχαν δημιουργήσει τις βραδιές της Παρασκευής. «Ελένη», είπε ο Γιώργος ακουμπώντας το κεφάλι του στον ώμο της αδελφής του, «είσαι η καλύτερη αδελφή στον κόσμο». «Και εσύ είσαι ο καλύτερος αδελφός στον κόσμο, Γιώργο», απάντησε, χαϊδεύοντας τα μαλλιά του. Ο Δημήτρης παρατήρησε τη σκηνή και χαμογέλασε. Η απόφασή του να δεχτεί εκείνο το άγνωστο κορίτσι αποδείχθηκε η καλύτερη ολόκληρης της ζωής του. Η Ελένη δεν είχε φέρει μόνο ευτυχία στον Γιώργο, αλλά είχε συμπληρώσει την οικογένεια με έναν τρόπο που ποτέ δεν είχε φανταστεί ότι ήταν δυνατός. «Μπαμπά», είπε η Ελένη απαλά, «μπορώ να κάνω μια ερώτηση?» «Φυσικά, κόρη μου». «Μετανιώνεις για κάτι από όσα συνέβησαν αυτά τα 2 χρόνια?» ρώτησε. Ο Δημήτρης σκέφτηκε για μια στιγμή. «Μετανιώνω που δεν σε εμπιστεύτηκα από την πρώτη στιγμή όταν η Κατερίνα έκανε εκείνη την κατηγορία. Μετανιώνω που άργησα τόσο να καταλάβω τι είδους άνθρωπος ήταν πραγματικά. Αλλά κυρίως», έκανε μια παύση, «μετανιώνω που πέρασα τόσο χρόνο εστιασμένος μόνο στη δουλειά και έχασα πολύτιμες στιγμές μαζί σας. Το σημαντικό είναι ότι τώρα είμαστε μαζί, μπαμπά. Το παρελθόν μας δίδαξε, αλλά το μέλλον είναι αυτό που έχει σημασία», είπε η Ελένη σοφά. «Έχεις δίκιο, κόρη μου. Και το μέλλον μας θα είναι υπέροχο», συμφώνησε ο Δημήτρης, αγκαλιάζοντας τα 2 παιδιά του. Η Σοφία, που παρατηρούσε από την κουζίνα καθώς τελείωνε το πλύσιμο των πιάτων από το πάρτι, χαμογέλασε βλέποντας αυτή τη σκηνή γνήσιας αγάπης. Ο Θεός είχε ευλογήσει αυτό το σπίτι με την παρουσία της Ελένης. Και τώρα όλοι ήταν πιο ευτυχισμένοι από ό,τι είχαν ποτέ ονειρευτεί. Εκείνο το βράδυ, πριν κοιμηθεί, η Ελένη κοίταξε από το παράθυρο του δωματίου της. Το ίδιο δωμάτιο που η Σοφία της είχε δείξει την πρώτη μέρα και που τώρα ήταν διακοσμημένο με τις σχολικές της επιτυχίες, φωτογραφίες της οικογένειας και σχέδια που ο Γιώργος είχε κάνει για εκείνη. «Γιαγιά», ψιθύρισε στα αστέρια, «σε ευχαριστώ που με δίδαξες να είμαι δυνατή, να είμαι έντιμη και να μην τα παρατάω ποτέ. Βρήκα μια υπέροχη οικογένεια και υπόσχομαι ότι θα τιμήσω όλα όσα με δίδαξες. Θα φροντίζω πάντα τον Γιώργο και θα ανταποδώσω στον μπαμπά και στη Σοφία όλη την αγάπη που μου έδωσαν». Ένα αστέρι φάνηκε να αναβοσβήνει πιο δυνατά εκείνη τη στιγμή, σαν η κυρία Αναστασία να χαμογελούσε από τον ουρανό, περήφανη για την εγγονή της που είχε γίνει μια ακέραιη και στοργική νέα. Η Ελένη έκλεισε τα μάτια και αποκοιμήθηκε ειρηνικά, γνωρίζοντας ότι η ζωή της, που είχε ξεκινήσει στο δρόμο με τόσο πόνο, είχε μεταμορφωθεί στην πιο όμορφη ιστορία αγάπης, υπέρβασης και οικογένειας που θα μπορούσε να είχε φανταστεί. Στο διπλανό δωμάτιο, ο Γιώργος επίσης κοιμόταν ήρεμα, αγκαλιάζοντας το αρκουδάκι του και ονειρευόμενος όλες τις περιπέτειες που εκείνος και οι αδελφοί του θα ζούσαν μαζί. Και στην κύρια κρεβατοκάμαρα, ο Δημήτρης αποκοιμήθηκε ευγνώμων που είχε μάθει ότι ο πραγματικός πλούτος δεν μετριέται σε χρήματα, αλλά στην ποσότητα αγάπης που καταφέρνουμε να δώσουμε και να λάβουμε από τους ανθρώπους που πραγματικά έχουν σημασία. Ολόκληρο το σπίτι αναπαύτηκε εκείνο το βράδυ, τυλιγμένο από την ειρήνη όσων βρήκαν τη θέση τους στον κόσμο, ολοκληρώνοντας τον τέλειο κύκλο μιας ιστορίας που ξεκίνησε με ένα πεινασμένο κορίτσι να ζητάει δουλειά και μεταμορφώθηκε στο πιο όμορφο μάθημα για το πώς η αληθινή αγάπη μπορεί να αλλάξει ζωές για πάντα. Αγαπητοί ακροατές, ελπίζουμε η ιστορία της Ελένης, του Γιώργου και του Δημήτρη να άγγιξε βαθιά τις καρδιές σας. Αυτή η αφήγηση μας υπενθυμίζει ότι η οικογένεια δεν ορίζεται από τους δεσμούς αίματος, αλλά από την αληθινή αγάπη που επιλέγουμε να μοιραστούμε. Για να συνεχίσετε να ζείτε συγκινήσεις όπως αυτή, ετοιμάσαμε μια ειδική λίστα αναπαραγωγής με εξίσου συναρπαστικές ιστορίες για υπέρβαση, οικογενειακή αγάπη και δεύτερες ευκαιρίες. Βρείτε την εδώ δίπλα. Αν αυτή η ιστορία σας συγκίνησε, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να πατήσετε «Μου αρέσει»,
Αυτό μας βοηθά να συνεχίσουμε να φέρνουμε αφηγήσεις που αγγίζουν την ψυχή. Κάθε μέρα μοιραζόμαστε μοναδικές ιστορίες που εξερευνούν την ομορφιά και την πολυπλοκότητα της ανθρώπινης ζωής. Πείτε μας στα σχόλια, έχετε ζήσει ή γνωρίζετε κάποια παρόμοια ιστορία μεταμόρφωσης μέσω της αγάπης? Σας περιμένουμε στα σχόλια για να μοιραστούμε περισσότερες συγκινητικές στιγμές μαζί.